Φίλες και φίλοι του Action 24, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στην καινούργια μας εκπομπή, το 2ωρο μαγαζίνο της Παρασκευής πλέον, αθλητικό μαγαζίνο, Friday Today Sports. Θα είμαστε εδώ μέχρι τις 7 με όλα τα νέα της ημέρας και όχι μόνο, με αρκετά θέματα που σας έχουμε ετοιμάσει από το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ, αλλά και γενικά από όλα τα αθλήματα. Θα προσπαθήσουμε να συγκεντρώσουμε όλη την ενημέρωση, αλλά και όλη την ψυχαγωγία την αθλητική εδώ σε αυτό το 2ωρο. Παρέα θα είμαστε κάθε Παρασκευή με τον Μιχάλη Μουσελίμη. Καλησπέρα, Μιχάλη. Καλησπέρα και από μένα. Καλή αρχή να κάνουμε. Πώς νιώθεις εδώ τώρα, γιατί είμαστε σε διαφορετικό σκηνικό. Βλέπεις πράσινο background από πίσω, δεν είναι δελτίο ειδήσεων. Πράσινο background. Σε θέλω να μην είσαι. Ήθελα γαλάζιο, η αλήθεια είναι, να είμαστε πιο ουδέτεροι. Αλλά ναι, σε θέλω να μην είσαι άκαμπτος όπως είσαι στο δελτίο. Εδώ κάνουμε μαγκαζίνο, τα λέμε όλα, προσπαθούμε να βγάλουμε άποψη και σε αυτό θα μας βοηθήσει και ο συνάδελφος Χάρης Αλευρόπουλος που είναι κοντά μας. Καλησπέρα. Χαίρετε. Γιατί εδώ επιχειρούμε από το Action 24 και με την συνδρομή τη δικιά σου φυσικά. Χαμογελάω για το support της άποψης εκεί. Έτσι. Επιχειρούμε από το Action 24 να βγάλουμε όχι μόνο τον αθλητισμό, τα καλώς ευνοούμενα του αθλητισμού και ό,τι συνεπάγεται προς τα έξω, αλλά και αυτά που πρέπει να ξέρει ο κόσμος και επιζητά νομίζω, και άλλωστε με την συμμετοχή και του κόσμου μπορούμε να προσφέρουμε ακόμα περισσότερα. Και σε αυτό το πλαίσιο, την Κυριακή ξεκινάει μια καινούργια εκπομπή που νομίζω ότι θα κάνει πάταγο. Η εκπομπή Sports Sunday, που αφορά φυσικά τα στιγμιότυπα των αγώνων της Super League, κάτι που λείπει από την ελεύθερη ελληνική τηλεόραση. Είναι μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια του Action 24, όπου θα κληθεί όλο το έμψυχο υλικό του σταθμού να δώσει πραγματικά αυτό που θέλει ο κόσμος. Ελεύθερα στιγμιότυπα, με άμεση ενημέρωση, να επικεντρώνοντας την προσοχή μας σε αυτό που πραγματικά, επαναλαμβάνω, θέλει ο κόσμος, χωρίς να πλατιάζουμε, στην είδηση, στην επικαιρότητα και σε ό,τι συμβαίνει εντός και εκτός γηπέδου. Σε ό,τι μας αφορά, Σταύρο μου, θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν, ό,τι είναι ανθρωπίνος από δημοσιογραφικής πλευράς δυνατόν, να φανούμε αντάξει μιας πάρα πολύ μεγάλης προσπάθειας που έχει αρχίσει ήδη να φαίνεται εδώ και ορισμένες μέρες με το νέο πρόγραμμα του Action 24. Άλλωστε έχουμε και τα μέσα τα τεχνολογικά πλέον και νομίζω ότι μπορούμε να προσφέρουμε ό,τι το καλύτερο στον Έλληνα τηλεθεατή και στον Έλληνα που παρακολουθεί τα αθλητικά δρόμενα και θέλει να ενημερώνεται πραγματικά και όχι με παροπίδες ή με οτιδήποτε άλλο. Μια Κυριακή ουσιαστικά γεμάτη ποδόσφαιρο που ξεκινάει από νωρίς και με τα πρωταθλήματα που έχει το Action 24 και στη συνέχεια η μπάλα θα συνεχίζεται μέχρι αργά το βράδυ. Πραγματικά. Τι ώρα ξεκινάμε την Κυριακή την εκπομπή? Καταρχάς μιλάμε για μια πανδεσία αθλητική. Σαφώς και είναι επικεντρωμένο το ενδιαφέρον στο ποδόσφαιρο, γιατί η Κυριακή είναι μια κατεξοχήν ποδοσφαιρική μέρα, αλλά και λόγω των ποδοσφαιρικών πρωταθλημάτων που έχει, που μεταδίδει σε αποκλειστικότητα το Action 24, η εκπομπή θα ξεκινήσει σε 9 το βράδυ. Τα στιγμιότυπα θα αρχίσουν να παίζονται στις 10 το βράδυ. Στιγμιότυπα από όλα τα παιχνίδια, με ματιές στα αποδυτήρια και έξω από τα αποδυτήρια, έξω από τα γήπεδα, με συνεντεύξεις όλων των ανθρώπων που θα κεντρήσουν με την αγωνιστική ή την εξωαγωνιστική τους παρουσία τα ελληνικά γήπεδα και όχι μόνο. Και από εκεί και πέρα οψόμεθα να δούμε πώς οψόμεθα μάλλον να διαπιστώσουμε κατά πόσο αυτό το μεγάλο εγχείρημα θα το φέρουμε σε πέρας. Αλλά θα το φέρουμε σε πέρας. Και φαντάζομαι ότι σταδιακά δεν θα έχει χώρο μόνο το ποδόσφαιρο, αλλά και τα υπόλοιπα αθλήματα. Σαφώς. Θα υπάρχει βήμα σε ό,τι αφορά τον ελληνικό αθλητισμό, που μαστίζεται βέβαια λόγω της οικονομικής στενότητας, αλλά επαναλαμβάνω θα είμαστε παρόντες σε όλα τα αθλήματα, τηρουμένων των αναλογιών παρόντες, έτσι. Όπου μπορούμε να στέλνουμε κάμερες και να μας φέρνουν και οι ομοσπονδίες με το οπτικό τους υλικό την είδηση, για να μπορούμε εμείς να την κάνουμε γνωστή στην πλατιά μάζα του κόσμου. Νομίζω ότι πλέον το Action 24 ως ελεύθερο κανάλι προσφέρει στον Έλληνα τηλεθεατή αυτό που θέλει, δηλαδή live γεγονότα, πολύ και πλούσιο θέαμα από ποδοσφαιρικές αναμετρήσεις ευρωπαϊκού επίπεδου και τώρα πλέον και τα στιγμιότυπα της Super League, που είναι αρκετά σημαντικό και μας το ζητάγανε οι τηλεθεατές. Το κερασάκι στην τούρτα. Έτσι ακριβώς. Πάμε όμως να περάσουμε στην επικαιρότητα, Χάρη μου, και θα ήθελα το σχόλιο για την χθεσινή πολύ μεγάλη νίκη της εθνικής μας ομάδας απέναντι στην Ισπανία, που
επανέφερε και πάλι έτσι τους διεθνείς αλλά και εμάς σε ένα επίπεδο. Τις ελπίδες μας, ας το αυτό που θα θέλαμε, ναι. έτσι, ψυχολογικά. Εντάξει. Μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για ένα ευρωμπάσκετ καταρχάς χαμηλής ποιότητας όσον αφορά το επίπεδο του μπάσκετ που παίζεται, εάν εξαιρέσουμε βέβαια τη δραματικότητα ορισμένων παιχνιδιών. Έτσι, γιατί το παιχνίδι της εθνικής μας ομάδας με την αντίστοιχη της Ισπανίας ήταν δραματικό. Χρειάστηκε να επιστρατεύσουν οι διεθνείς μας όποια εκμάδα δυνάμεων είχαν για να πάρουν ένα παιχνίδι απέναντι σε μια Ισπανία που είχε ελλείψεις, δεδομένο αυτό εδώ, αλλά από την άλλη πλευρά υπήρχε το πολύ μεγάλο ντεζαβαντάζ για τους διεθνείς μας να έρχονται από 2 ήττες σοκ που είχαν σμπαραλιάσει στην κυριολεξία το ηθικό τους. Μεγάλη νίκη, επαναλαμβάνω, ανεξαρτήτως της ελλειπούς από πλευράς εμψύχου υλικού Ισπανίας, και θα πρέπει να τη χειροκροτήσουμε αυτή τη νίκη. Πρέπει όμως, όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, και συνέχεια φυσικά, για να μην μείνει αυτή η νίκη, έτσι, αμέσως, που είναι πάρα πολύ δύσκολο το παιχνίδι. Εκτός ότι οι Σλοβαίνοι παίζουν στην έδρα τους, εγώ πιστεύω και θεωρώ ότι είναι ένα από τα πολύ μεγάλα φαβορί για ένα από τα μετάλλια που για μένα στη χειρότερη περίπτωση οι Σλοβαίνοι είναι στο μικρό τελικό. Οι Σλοβαίνοι οι οποίοι μάλιστα έσπασαν και το αίτητο της Ιταλίας. Η Ιταλία που μπήκε μέσα στη διοργάνωση τα πήρε όλα τα παιχνίδια και έφτασε ως φαβορί, ουσιαστικά μπήκε στο γκρουπ της Ελλάδας και ήρθαν οι Σλοβαίνοι να τις δώσουν αυτό που τους άξιζε. Βέβαια, εντάξει, μην υπερτιμούμε τα πράγματα. Δεν έχουμε δει καμιά φοβερή ομάδα Ιταλία, ούτε έχουμε, επαναλαμβάνω, δει κάποια φοβερή ομάδα που να ξεχωρίζει απέναντι στις άλλες. Είναι θέμα μέρας, είναι θέμα ρέντας, είναι θέμα χημείας στο συγκεκριμένο παιχνίδι για το πώς θα κυλήσουν τα πράγματα. Πάρα πολύ απλά. Ραντεβού με τον Χάρη Αλευρόπουλο την Κυριακή το βράδυ και κάθε Κυριακή στις 9, όπως και κάθε Δευτέρα στις 9. Όπου θα είναι βέβαια παρόν όλο το αθλητικό τμήμα του Σταθμού Σταύρο. Έτσι, ξέρω, όλοι θα τραβήξουμε έτσι, το κάνουμε με ευχαρίστηση. Τα Ιμαλάια, αλλά με ευχαρίστηση και με πολύ κέφι, γιατί πραγματικά είναι μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια και ο κόσμος έχει μόνο να κερδίσει από αυτή την προσπάθεια. Να είστε καλά, σε ευχαριστούμε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Θα ξεκινήσουμε φυσικά την ειδησιογραφία με την εθνική ομάδα μπάσκετ και πάμε να δούμε καταρχήν πώς κέρδισε χθες την Ισπανία. Η Ελλάδα παρέμεινε ζωντανή στη Σλοβενία. Επικράτησε με 79-75 της Ισπανίας και διατήρησε τις ελπίδες της για πρόκριση στην οκτάδα του Eurobasket. Αυτή είναι ουσιαστικά και η πρώτη νίκη για την Ελλάδα στη δεύτερη φάση που είχε μπει με 0-2 στον έκτο όμιλο. Οι διεθνείς μας πλέον, μετά τη μεγάλη νίκη της Ισπανίας, στρέφουν το ενδιαφέρον τους στα επόμενα παιχνίδια με Σλοβενία το Σάββατο στις 10 το βράδυ και τη Δευτέρα στις 3:30 το μεσημέρι με την Κροατία. Η νίκη αυτή για το αντιπροσωπευτικό μας συγκρότημα επί των Φούριο Ρόχας ήρθε μετά από 11 ολόκληρα χρόνια. Το παιχνίδι ουσιαστικά κρίθηκε 59 δευτερόλεπτα πριν το τέλος, όταν ο Μπράμος με τρίποντο έγραψε το 75-68, υποχρεώνοντας τον Χουάν Ορέγκα να καλέσει εσπεσμένα time out. Στα 40 δευτερόλεπτα ο Σπανούλης έκανε το 77-70, ενώ ο Μπουμπρού μείωσε με τρίποντο 77-73, όμως ήταν αργά για νέα αντίδραση των Ισπανών. Από την Ελλάδα δεν αγωνίστηκε καθόλου ο Αντώνης Φώτσης, ενώ ο Στράτος Περπέρογλου πέρασε το παρκέ για μόλις 9 δευτερόλεπτα. Ο Βασίλης Σπανούλης για μία ακόμα φορά ήταν ο ηγέτης της Ελλάδας. Πέτυχε 20 πόντους, μάζεψε 4 rebound, έδωσε 3 assists σε 35 λεπτά αγώνα και κράτησε την ομάδα όρθια στα δύσκολα. Τα 6 λάθη της Ελλάδας, αν μη τι άλλο, ήταν κάτι το εκπληκτικό. Οι διεθνείς υπέπεσαν σε μόλις 6 λάθη, εκ των οποίων τα 3 έκανε ο Σπανούλης που είχε και περισσότερη ώρα την μπάλα στα χέρια του. Στην αντίπερη όχθη, τα 17 λάθη των Ισπανών τα λένε όλα. Η ελληνική άμυνα ήταν εξαιρετική και ανάγκασε τους Ισπανούς να πέφτουν συνέχεια σε λάθη. Από εκεί και πέρα η Ελλάδα κατάφερε να δείξει ότι είναι ακόμα ζωντανή, ότι είναι η ομάδα που έχει το μέταλλο και την ψυχή να διεκδικήσει ένα μετάλλιο. Απομένει να υπάρξει και ανάλογη συνέχεια στα επόμενα παιχνίδια και τουλάχιστον να πάρει 2 νίκες και να προχωρήσει για την επόμενη φάση. Τα δεκάλεπτα της αναμέτρησης 16-26, 41-38, 52-57 και 79-75 τελικό αποτέλεσμα. Σαφώς μια πολύ μεγάλη εμφάνιση, μια πολύ μεγάλη νίκη που έσπασε έτσι 11 χρόνια δυσιδαιμονίας, αφού τόσα είχαμε να κερδίσουμε την ομάδα της Ισπανίας. Πλέον έχουμε και προβλήματα με τον Λουκά Μαυροκεφαλίδη να αντιμετωπίζει πρόβλημα τραυματισμού και να μην μπορεί ενδεχομένως να δώσει το παρόν αύριο κόντρα στην Σλοβενία. Θα μας τα πει αυτά αργότερα και απεσταλμένος δημοσιογράφος στην Σλοβενία, έτσι ώστε να έχουμε και το τελευταίο ρεπορτάζ. Και Μιχάλη, και ο Ζήσης είχε πρόβλημα. Ναι, είχε πάθει ελαφρύ διάστρεμα, αλλά δείχνει ότι θα το προλάβει το παιχνίδι το αυριανό με τη Σλοβενία. Σε αντίθεση με τον Λουκά το Μαυροκεφαλίδη. Εντάξει, τώρα υπάρχει και διαφορά ποιότητας. Κατά τη γνώμη μου, πιο μεγάλη απουσία θα ήταν του Ζήση παρά του Μαυροκεφαλίδη. Αλλά τώρα αυτά είναι ανάλυση ψηλού επίπεδου. Πάντως, αυτό που θέλω να πω είναι ότι
εκεί που η Ελλάδα ξεκίνησε δυνατά και όλοι την αποθέωναν μέχρι και με την Τουρκία, ήρθαν τα δύο στραβοπατήματα και ξαφνικά όλοι έπεσαν πάνω. Φταίει ο Ιταλός προπονητής, φταίει ο ένας ο Σπανούλης. Κάποιοι άρχισαν να γράφουν και κείμενα και άρθρα ότι δεν έπρεπε να απουσιάζει ο Διαμαντίδης και αν ήταν ο Διαμαντίδης εκεί η Ελλάδα δεν θα είχε χάσει αυτά τα δύο παιχνίδια. Ωστόσο, καλό είναι να ασχολούμαστε με αυτούς που βρίσκονται στο Ευρωμπάσκετ, με αυτούς που παίζουν, γιατί αυτή τη στιγμή ο Διαμαντίδης, γιατί έγινε ολόκληρο θέμα, βρίσκεται στην Κίνα. Έτσι δεν είναι, και περιμένει να παίξει με την Long Lions Fosan, μια κινέζικη ομάδα, στην προσπάθεια που κάνει ο Παναθηναϊκός. Εντάξει, όπως γνωρίζεις, στην Ελλάδα όσο εύκολα ανυψώνουμε κάποιον, τόσο εύκολα ισοπεδώνουμε κιόλας καταστάσεις. Από χθες έγινε πάλι ομαδάρα. Η Ελλάδα ούτε ομαδάρα είναι, ούτε του πεταματού είναι, ούτε οι Όχι, παίκτες. ομαδάρα είναι. Όταν βρεθεί στα καλά της και παίξουν στο ρόλο που τους αναθέτει ο Τρινκέρι, με την πίστη που πρέπει σε κάθε από αυτόν τον ρόλο, νομίζω ότι είναι ομαδάρα και το αποδεικνύει. Έχει πολύ μεγάλους παίκτες που έχουν σταθεί όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε πολύ μεγάλες ομάδες. Έχουν κατακτήσει ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, έχουν κατακτήσει πρωταθλήματα σε πολλές χώρες και νομίζω ότι αξίζουν μία τουλάχιστον από τις 3 πρώτες θέσεις όπως αποδεικνύεται. Τώρα τα ανεπιτυχή αποτελέσματα με την Φινλανδία κυρίως, που είναι υποδεέστερη ομάδα σαφώς της ελληνικής, αλλά και με την Ιταλία. Η Φιλανδία όμως είναι η έκπληξη της διοργάνωσης. Κανένας δεν την περίμενε τη Φιλανδία να μπει από τα πρώτα παιχνίδια και να παίρνει τα αποτελέσματα που πήρε και να βρίσκεται εκεί που βρίσκεται τώρα. Ας δούμε όμως πώς έχει μέχρι στιγμής η κατάσταση και στον όμιλο της εθνικής μας, αλλά και στον 5ο όμιλο, με τα παιχνίδια στον 5ο όμιλο να διεξάγονται σήμερα, Μιχάλη. Έχουμε σε εξέλιξη και ένα μάτς. Το Λιθουανία-Βέλγιο. Δεν ξέρω αν έχει αποτέλεσμα. Να δούμε τις κάρτες. Λοιπόν, για τον 5ο όμιλο, Λιθουανία-Βέλγιο αυτή την ώρα διεξάγεται. Είναι 86-67, είναι τελικό. 86-67 ολοκληρώθηκε. Οπότε 86-67 Λιθουανία-Βέλγιο. Το Ουκρανία-Σερβία είναι στις 7 παρατέταρτο και το Γαλλία-Λετωνία στις 10. Στην βαθμολογία λοιπόν του 5ου ομίλου, η Σερβία έχει 6 βαθμούς, η Λιθουανία πλέον έχει 7. Έχει ανέβει αφού κέρδισε το Βέλγιο. Η Γαλλία 5, η Λετωνία 4, η Ουκρανία 4 και το Βέλγιο. Και αυτό 4, δεν θα είναι 3 οι βαθμοί. Στον 6ο όμιλο τώρα. Τα χθεσινά αποτελέσματα. Της εθνικής. Φιλανδία-Κροατία 63-88, Ελλάδα-Ισπανία 79. Εδώ η Φιλανδία τώρα αρχίζει και χάνει σιγά σιγά αυτό το αστέρι που φάνηκε να έχει στην αρχή. Εντάξει, δυσκολεύουν τα παιχνίδια, αυτό είναι αλήθεια. Τώρα συνεχίζουν οι ομάδες που αντέχουν και θα δύσκολα. Ελλάδα-Ισπανία 79-75 και Σλοβενία-Ιταλία 84-77. Λοιπόν, η πρώτη ήταν της Ιταλίας στη διοργάνωση. Στη βαθμολογία, Σλοβενία μετά την νίκη της επί της Ιταλίας πέρασε στην κορυφή με 5 βαθμούς. Εκεί βέβαια ισοβαθμεί με την Κροατία αλλά και την Ιταλία. Και 4 βαθμούς έχει η Ελλάδα, η Φιλανδία και η Ισπανία. Γίνεται ροντέο λίγο όμιλος εδώ της Ελλάδας μετά την νίκη της Σλοβενίας. Η Ελλάδα η οποία θα χρειαστεί ακόμα 2 νίκες για να πάρει την πρόκριση στην επόμενη φάση της διοργάνωσης. Είναι σίγουρη να μην μπλέξει σε διάφορες διαδικασίες, να περιμένει αποτελέσματα. Αύριο πάντως παίζουμε με τη Σλοβενία. Πολύ κρίσιμο μάτς και σαφώς θα πρέπει να το κερδίσουμε για να έχουμε έτσι την επόμενη αγωνιστική. Βλέπουμε εδώ. Κροατία-Ιταλία, Ισπανία-Φιλανδία και Ελλάδα. Ισπανία-Φιλανδία και Ελλάδα-Σλοβενία στις 10 το παιχνίδι της εθνικής μας ομάδας κόντρα στους διοργανωτές του Ευρωμπάσκετ. Ωραία, θα έχουμε σε λίγο ρεπορτάζ. Γίνονται αρκετές χαρακτηριστικές, όμορφες φάσεις σε όλα τα παιχνίδια, όχι μόνο της εθνικής μας ομάδας. Συλλέξαμε το top 5, τις καλύτερες 5 φάσεις από την χθεσινή αγωνιστική ημέρα και σας τις παρουσιάζουμε.
Αυτές ήταν λοιπόν οι 5 καλύτερες φάσεις της χθεσινής ημέρας για τον 6ο όμιλο, φυσικά τα παιχνίδια που έγιναν. Και πολλοί εστίασαν και στα καρφώματα του Μαυροκεφαλίδη αλλά και του Μπράμου την πολύ καλή απόδοση, ο οποίος δείχνει φυσικά ότι έχει όλες τις δυνατότητες να πάρει και φανέλα βασικό, όπως λέμε στο ποδόσφαιρο ειδικά. Έβαλε το τρίποντο την κατάλληλη στιγμή. Εκεί που χρειάστηκε δηλαδή έπρεπε να είναι καυτός, ήτανε. Έβαλε το τρίποντο, πήρε την απόσταση ασφαλείας η Εθνική προς το τέλος του αγώνα με την Ισπανία. Βέβαια, όπως είπε και ο Ρέγκα, δεν μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε το Σπανούλι. Ο Σπανούλης ήταν το κλειδί της χθεσινής νίκης της εθνικής ομάδας. Ο Ρούντι Φερνάντεθ από την πλευρά του είπε ότι παραδέχθηκε την ανωτερότητα της Ελλάδας σε Twitter. Οπότε τώρα να δούμε τι άλλο μπορεί να κάνει η Εθνική στη συνέχεια της διοργάνωσης. Ουσιαστικά ανάγκασε τους Ισπανούς σε 17 λάθη την ώρα που η Εθνική είχε 6 μόλις λάθη. Οπότε ήταν σχεδόν άριστο, πολύ καλό το παιχνίδι της Εθνικής που έπαιξε και άμυνα και καλά στην επίθεση, γιατί χρειάζεται και τα δύο. Ουσιαστικά αυτό που έδειξε η Εθνική στα πρώτα παιχνίδια είναι ότι δεν τα πήγαινε πολύ καλά στην άμυνα. Τώρα αρχίζει και βελτιώνεται. Ας ελπίζουμε να μην ήταν ένα ξέσπασμα της Εθνικής, το πείσμα των Ελλήνων που λέμε μετά τις 2 ήττες και τώρα να πάρουν ψηλά τον Αμανέ και να νομίζουν ότι επειδή κέρδισαν την Ισπανία και τα άλλα παιχνίδια χωρίς να παίξουν μπάσκετ θα μπορούν να τα πάρουν. Η διοργάνωση όσο περνάει γίνεται ακόμα πιο δύσκολη και γι' αυτό οι διεθνείς θα πρέπει να τα δώσουν όλα ό,τι έχουν, συγκεντρωμένοι, αποφασισμένοι, να κάνουν χαρούμενους τους Έλληνες οι οποίοι περιμένουν τέτοιες χαρές, βρίσκονται που βρισκόμαστε σε δύσκολες οικονομικές συγκυρίες. Πάμε όμως, έχουμε τηλεφωνικά κοντά μας τον Γιώργο Σιγάλα που σαφώς έχει φάει με το κουτάλι τέτοιες καταστάσεις. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Και βέβαια μιλάμε για την πολύ μεγάλη χθεσινή νίκη της εθνικής μας ομάδας απέναντι στην Ισπανία. Θα θέλαμε έτσι το σχόλιο σας. Ναι, θα μου επιτρέψετε απλά να θεωρώ την εθνική μας και πριν το τουρνουά στο επίπεδο της εθνικής Ισπανίας, να μην θεωρώ έκπληξη το αποτέλεσμα, αλλά ένα πραγματικά έτσι συγκλονιστικό comeback της εθνικής, ώστε επειδή μιλάμε για ένα παιχνίδι ζωής ή θανάτου, όπως ήρθαν τα πράγματα έπρεπε οπωσδήποτε να ξεκινήσουμε με νίκη, και το κατάφεραν. Τα παιδιά το κατάφεραν. Και το κατάφεραν βελτιώνοντας κάποια πράγματα, επιστρέφοντας ο Βασίλης, ο Σπανούλης, παίζοντας παραπάνω λίγο ο Μπουρούσης, ο οποίος πραγματικά ήταν στυλοβάτης, έχοντας χαρακτήρα παιδιά όπως ήταν και ο Καβαδάς, και γενικώς μοιράζοντας, βάλαμε μια ισορροπία ξανά στην ομάδα. Ήταν πολύ μεγάλη νίκη και ουσιαστική και θα έλεγα γοήτρου, γιατί εντάξει, σίγουρα και εσείς το λέτε είναι 11 χρόνια αυτά που έχουμε να κερδίσουμε τους Ισπανούς. Αλλά το κυριότερο είναι ότι αυτός ο στόχος περνάει μέσα από άλλες 2 νίκες. Ελπίζω να μπορεί να είναι και μία. Και νομίζω ότι επανήλθαμε κοντά στο στόχο μας. Γιώργο, έχεις βιώσει πολλές φορές το πετσί σου μια κατάσταση αμφισβήτησης, αλλά μετά έρχεται η ρελάνς και νομίζω ότι κάτι τέτοιο έγινε και από τους παίκτες της Εθνικής. Φαντάζομαι ότι πεισμόσανε και δώσαν αυτή την απάντηση προς όλες τις κατευθύνσεις. Κοιτάξτε, το γνωρίζετε πολύ καλά. Δεν νομίζω ότι κανείς αμφισβητεί την αξία αυτών των παιδιών. Και είναι πολύ δύσκολο να το κάνει, γιατί τα αποτελέσματα και τα ατομικά τους επιτεύγματα και τα ομαδικά τους επιτεύγματα είναι πολύ μεγάλα. Παράλληλα είναι και όλες αυτές οι επιτυχίες που μας έχουν δώσει όλα αυτά τα χρόνια και συνεχίζουν να μας δίνουν από τους πιο μικρούς μέχρι τους πιο μεγάλους. Άρα αυτή η εθνική ομάδα δεν νομίζω ότι αμφισβητήθηκε. Μπορεί να απογοητεύτηκε ο κόσμος και σίγουρα απογοητεύτηκε και εμείς απογοητευτήκαμε, βλέποντας μια κατάσταση ότι δεν εξελίσσεται όπως το περιμέναμε. Πιστεύω όμως ότι όλο αυτό έχει να κάνει γενικώς με την παρουσία μιας ομάδας η οποία έχασε, αν θέλετε, λίγο τη βάση της, το χαρακτήρα της. Και η βάση κυρίως στην εθνική ομάδα ήταν η άμυνα, ήταν ο αμυντικός της ρόλος. Ο οποίος από το αποτέλεσμα και μόνο με τη Φιλανδία καταλαβαίνετε ότι 86 πόντοι από τους Φιλανδούς ήταν πάρα πολλοί. Αν είχαμε αυτή τη νίκη, ακόμα και είτε από την Ιταλία, ίσως αυτή τη στιγμή να μην συζητάγαμε έτσι σε αυτό το επίπεδο, να λέγαμε ότι ωραία, θέλουμε 2 νίκες για να πάμε να παίξουμε το παιχνίδι αυτό. Όλη αυτή η κατάσταση δημιούργησε, αν θέλετε, μια απογοήτευση που έδωσε μεγαλύτερο βάρος ακόμα και στη νίκη επί της Ισπανίας και, αν θέλετε, και σε αυτή την επιστροφή των παιδιών στο χαρακτήρα τους, που είναι να είναι δυνατοί, να είναι σκληροί, να είναι προσεκτικοί, ειδικά στην άμυνα, και από εκεί και πέρα να βγάζουν το ταλέντο τους στην επίθεση μέσα από ό,τι έχει σχεδιάσει ο προπονητής. Πολλοί για τις 2 ήττες που ήρθαν άρχισαν να λένε ότι για αυτή το rotation και θα πρέπει ο Ιταλός τεχνικός, ο Αντρέα Τρινκέρι, να στηριχθεί σε κάποια βάση παιχτών και να τραβήξει στη διοργάνωση. Εσύ συμφωνείς με αυτό? Θεωρείς ότι θα πρέπει, επειδή το ζεις κιόλας, θα πρέπει να στηριχτεί ο Τρινκέρι
σε κάποιους συγκεκριμένους παίκτες και να τραβήξουν, ή όλοι οι παίκτες είναι απαραίτητοι και πρέπει να γίνεται rotation σε μια τέτοια διοργάνωση για να ξεκουράζονται και κάποιοι άλλοι? Κοίταξε, αυτή η δωδεκάδα είναι πολύ μικρές οι αποστάσεις των παιχτών. Όλοι τους έχουν μια μεγάλη αξία. Από εκεί και πέρα έχει να κάνει με το τι έχεις αύριο. Δηλαδή, αν πρέπει να ξεκουράσεις έναν παίχτη για να τον έχεις φρέσκο και αύριο, αυτό θα το κάνεις. Αν πρέπει όμως να κερδίσεις ένα παιχνίδι, δεν υπάρχει rotation. Υπάρχει ποιος είναι σε καλύτερη μέρα. Ποιος πρέπει να παίξει. Πιστεύω ότι αυτό σκέφτονται όλοι οι προπονητές. Είναι έτσι το σύστημα, που βέβαια είναι πολύ καλύτερο από ό,τι πιο παλιά, που σου δίνει ευκαιρίες. Διαφορετικά δεν θα μιλούσαμε αυτή τη στιγμή με 2 ήττες ήδη, θα είχαμε πάει σπίτι μας. Και εγώ το έχω ζήσει πολύ καλά αυτό, λοιπόν, με εθνική ομάδα. Σας λέω λοιπόν ότι είναι συγκεκριμένα τα πράγματα. Δεν μπορεί πάντα να παίζουν όλοι, αλλά αν χρειαστεί μπορούν και να παίξουν. Και ειδικά με μια ομάδα που έχεις. Εντάξει, αν υποθέσουμε ότι ο Καβαδάς είναι νέο παιδί, δεν έχει τις εμπειρίες κτλ., έχεις 11 παίκτες οι οποίοι είναι ο ένας καλύτερος από τον άλλο. Άρα καταλαβαίνετε ότι δεν έχει τέτοιο πρόβλημα η εθνική. Η εθνική μπορεί να φτάσει να διεκδικήσει μετάλλιο? Μέχρι στιγμής, από ό,τι έχεις παρακολουθήσει, στη διοργάνωση έχει τη δυνατότητα να το κάνει? Αυτό είναι σίγουρο. Εγώ το πιστεύω. Πιστεύω ότι, και όταν με ρωτήσαν οι συνάδελφοί σας, από την αρχή λέω ότι δεν πρέπει να κρύβουμε ότι στόχος μας είναι η τετράδα. Είμαστε η Εθνική Ελλάδος. Αυτή την ομάδα, τα ίδια παιδιά, οι περισσότεροι από αυτή την έχουν βάλει σε ένα επίπεδο τέτοιο, που και το ρόστερ, αν θέλετε, της ομάδας είναι τέτοιο, που δεν μπορούμε να το κρύβουμε. Συν τις όλες τις απουσίες που έχουν και οι υπόλοιπες ομάδες. Θεωρώ λοιπόν ότι ο πρώτος στόχος είναι να μπορέσουμε να πάμε τετράδα. Και νομίζω ότι πραγματικά αυτό σκέφτονται και οι τεχνικοί και οι παίκτες. Τώρα το μετάλλιο είναι μια κατάσταση η οποία, επειδή μιλάμε για ιδιαίτερα παιχνίδια, και θέλει και λίγο τύχη, θέλει και ημέρα, θέλει πολλά πράγματα. Αυτό το τουρνουά μας έχει αποδείξει ότι είναι λίγο τρελό τουρνουά. Και το έχετε δει. Δηλαδή, ξαφνικά εμφανίστηκαν ομάδες που ίσως να μην δίναμε ποτέ σημασία. Είδαμε μια ήττα της Ισπανίας στην αρχή από τη Σλοβενία. Η Σλοβενία έκανε μια μικρή κοιλιά, επανήλθε τώρα δρυμύτερη, ειδικά μετά τη χθεσινή της νίκη με τους Ιταλούς. Θέλει μεγάλη προσοχή. Βλέπετε, γίνονται τα πάντα. Αυτό κρατάει, αν θέλετε, και το ενδιαφέρον του κοινού, και αυτή είναι και η ομορφιά του μπάσκετ. Τώρα σας λέω, το επίπεδο της δικής μας ομάδας είναι για τετράδα οπωσδήποτε. Ωραία, εδώ θα είμαστε και θα τα ξαναπούμε. Σε ευχαριστώ πολύ. Ξέρω ότι διέκοψα από μια σημαντική υποχρέωση. Σε ευχαριστώ πολύ που παρενέβεις και θα τα ξαναπούμε. Να είσαι καλά, Γιώργο. Ολοκληρώσαμε έτσι το κεφάλαιο της Εθνικής. Αν χρειαστεί θα επανέλθουμε φυσικά. Να πούμε ότι ο Λουκάς Μαυροκεφαλίδης δεν θα προπονηθεί σήμερα, θα επαναξεταστεί αύριο. Υποβάλλεται σε διάφορες εξετάσεις, όπως ανακοινώθηκε πριν από λίγο από την Ελληνική Ομοσπονδία. Ο Νίκος Ζήσης αντίθετα είναι πολύ καλύτερα και θα λάβει μέρος κανονικά σήμερα στην προπόνηση. Πάμε στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα και γυρίζουμε με αρκετή μπάλα, Super League και πολλές ακόμα εκπλήξεις. Friday Today Sports. Κάθε Παρασκευή θα είμαστε εδώ 5 με 7 στο 2ωρο αθλητικό μαγαζίνο, πριν από τη δραστηριότητα του Σαββατοκύριακου, αλλά και με ό,τι έχει γίνει το τελευταίο 24ωρο. Πλέον περνάμε στην τροχιά της μπάλας του ποδοσφαίρου και έχουμε κοντά μας τον προπονητή, τον Στάθη Σταθόπουλο. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρίσκω. Και καλή σεζόν να έχετε. Να είστε καλά. Για να σχολιάσουμε εδώ ό,τι κινείται στη Super League. Έχουμε διανύσει ήδη 3 αγωνιστικές. Πάμε στην 4η. Υπάρχουν τα πρώτα συμπεράσματα. Θα δούμε ένα έργο σαν το περσινό με τον Ολυμπιακό να απομακρύνεται για να καθαρίσει το πρωτάθλημα, ή ο ΠΑΟΚ δείχνει διαθέσεις να τον κοντράρει στα ίσια? Είναι πολύ νωρίς να πούμε κάτι τέτοιο. Από τις πρώτες αγωνιστικές δείχνει ότι η επόμενη ισχυρή ομάδα θα είναι ο ΠΑΟΚ για το φετινό πρωτάθλημα. Και θα δούμε πόσο σταθερότητα μπορούν να ξαναδείξουν οι ομάδες που ήταν και πέρσι, και μιλώ για τον Ατρόμητο, μιλώ για τον Αστέρα Τρίπολης. Είναι οι ομάδες που ίσως καταφέρουν ξανά να είναι στο γκρουπ των πρωτοπόρων. Δείχνει ασφαλώς, είναι πολύ νωρίς ακόμα να πούμε οτιδήποτε για τον Παναθηναϊκό, γιατί είναι μια μεγάλη δύναμη και αυτό στο ελληνικό ποδόσφαιρο και δεν ξέρουμε ακόμα. Θα πρέπει να αφήσουμε λίγο το χρόνο να λειτουργήσει, γιατί μέχρι στιγμής δεν υπάρχει συγκομιδή, βαθμολογική συγκομιδή η οποία θα έπρεπε να είναι. Και από εκεί πέρα βλέπουμε. Το πρωτάθλημα πάντως λίγο πολύ έχει μια ιδιαιτερότητα φέτος, είναι και 2 ομάδες περισσότερες.
Καταλαβαίνουμε. Είχαμε λοιπόν, χρόνια δούμε πρωτάθλημα με 18. Με 18 ομάδες. Θα δούμε τη δυναμικότητα ιδιαίτερα των ομάδων οι οποίες ανέβηκαν. Μέχρι στιγμής ευχάριστη έκπληξη είναι η Καλονή με τη βαθμολογική συγκομιδή την οποία έχει. Και με το γεγονός ότι δεν έχει παίξει ακόμα στην έδρα της. Κάτι που είχε εξοργήσει και την ομάδα και τοπικούς παράγοντες. Ναι. Μέχρι και βιντεάκια ανεβάζουν με ρεπορτάζ για το πώς είναι το γήπεδο της Καλονής, τι χρειάζεται, δεν έχει αποδυτήρια, ούτε καθίσματα δεν έχει για να κάτσει ο κόσμος. Και γίνεται μια προσπάθεια τουλάχιστον το γήπεδο της ομάδας της Μυτιλήνης να είναι έτοιμο έτσι ώστε να υποδεχθεί, όπως και τις προηγούμενες χρονιές, την ομάδα, αλλά αυτή τη φορά στη Super League και όχι στις μικρότερες κατηγορίες. Αλήθεια για τον Παναθηναϊκό, μιας και αναφερθήκατε. Πολύ δύσκολο το έργο του Γιάννη Αναστασίου, έτσι, εκ των προτέρων. Γιατί δημιουργείται μια ομάδα από την αρχή. Έκανε μια προετοιμασία η οποία με ένα υλικό το οποίο αυτή τη στιγμή δεν παίζει. Δηλαδή έγινε μια προετοιμασία με άλλο ρόστερ και άλλο ρόστερ εμφανίζεται να είναι βασικό πλέον στην δεκάδα. Άρα λοιπόν με τελείως διαφορετικό βαθμό φυσικής κατάστασης, ετοιμότητας αν θέλετε ο κάθε παίκτης ο οποίος έρχεται στην ομάδα και βέβαια την προσαρμογή η οποία είναι απαραίτητη, ιδιαίτερα για τους ξένους ποδοσφαιριστές, η προσαρμογή η οποία είναι απαραίτητη και στο ελληνικό πρωτάθλημα και στη ζωή και στην ομάδα. Πόσο δύσκολο είναι για έναν προπονητή, ο οποίος έχει δουλέψει με ακαδημίες, θα μου πείτε του Άγιαξ, άλλη φιλοσοφία τελείως εκεί, να σηκώσει το βάρος τώρα μιας ομάδας όπως ο Παναθηναϊκός, που πρέπει να πρωταγωνιστεί για τους οπαδούς, πρέπει να κυνηγήσει το πρωτάθλημα. Έχει από το 2010 να κατακτήσει πρωτάθλημα, όταν και μαζί έχοντας καλούς ποδοσφαιριστές τότε, όχι νεαρούς, ήταν ο Τζίμπριλ Σισέ, ήταν ο Ζιλμπέρο Σιλβά. Αυτό είναι ότι δεν έχει τα λεφτά που είχε κάποτε. Θα πρέπει να σηκώσει αυτό το βάρος, γιατί αυτό ο Γιάννης Αναστασίου έχει μάθει να λειτουργεί διαφορετικά και τώρα μπαίνει κατευθείαν στα βαθιά. Μπορεί να τα απεξέλθει, πιστεύετε, ή θα υπάρξουν αλλαγές μέσα της χρονιάς? Κοιτάξτε, γιατί να μην μπορεί, από τη στιγμή που αναλαμβάνει ένα τέτοιο έργο και αυτός πιστεύει ότι μπορεί να ανταποκριθεί. Από εκεί πέρα η δουλειά η δικιά μας είναι τέτοια που ξέρετε ότι κάθε Κυριακή κρίνεται η επόμενη μέρα για μας. Και εσείς το έχετε βιώσει αρκετές φορές, δυστυχώς ή ευτυχώς. Έτσι ακριβώς, έτσι είναι τα πράγματα. Βλέπουμε ότι μέσα στις 3 πρώτες αγωνιστικές έχουμε 2 αλλαγές στο ελληνικό πρωτάθλημα. Πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Ούτε καν παρέλαση που λέγαμε κάποτε. Αυτό τώρα. Τώρα δεν περνάει ούτε ο Αύγουστος. Η Βέρεια και ο Άρης ουσιαστικά έχουν αλλάξει προπονητές. Αλλάξαν τις 3 πρώτες αγωνιστικές. Αυτό δεν μπορείς να πεις ότι είναι υγεία. Έτσι. Καλά, εδώ ακουγόταν πριν ξεκινήσει καν το πρωτάθλημα και επειδή ο Ολυμπιακός είχε χάσει σε κάποια φιλικά, έφευγε και ο προπονητής του Ολυμπιακού, είχε γίνει ολόκληρο θέμα. Πριν ξεκινήσει καν το πρωτάθλημα. Καλά, είχε γίνει αυτό και με τον Γκετσπάγια. Πρόλαβε να παίξει. Πρόλαβε να παίξει. Αίτητος κιόλας. Αν θυμάμαι καλά, ο Τιμούρ Γκετσπάγια είχε φύγει από τον Ολυμπιακό. Αλλά... Είχε φάει όμως 5 από τον Εργοτέλη στο φιλικό. Πάμε όμως να προσεγγίσουμε την τέταρτη αγωνιστική της Super League για να δούμε συγκεκριμένα πράγματα και να ζητήσουμε την άποψη του κυρίου Σταθόπουλου, να δούμε την κάρτα με τους αγώνες της τέταρτης ημέρας της Super League. Λοιπόν, η αγωνιστική ξεκινάει το Σάββατο στις 4 με το παιχνίδι Πανετολικός Εργοτέλης. Στις 6 και 4 η Βέρεια φιλοξενεί τον ΠΑΟΚ και στις 8:30 ο Ολυμπιακός υποδέχεται τον Γιώργιο Σκαρεσκάκη στην Σκόντα Ξάνθη, ενώ την Κυριακή ο Άρης φιλοξενεί τον Λεβαδιακό στις 4 το παιχνίδι, ο Απόλλων την ΑΕΛ Καλονής στις 6 και 4, όπως επίσης και το Όφι Αστέρας Τρίπολης αλλά και το Πάνιωνος Πανθρακικός, και στις 8:30 ο Πλατανιάς υποδέχεται στα Χανιά τον Παναθηναϊκό, ενώ τη Δευτέρα ο ΠΑΣ Γιάννενα φιλοξενεί στις Ζωσιμάδες στον Ατρόμητο στις 7:30. Για τα play-off ήταν αυτό πέρυσι και ενδεχομένως να είναι και φέτος. Για να δούμε για την βαθμολογία. Μετά από 3 αγωνιστικές, ο Ολυμπιακός έχει το απόλυτο, με 9 βαθμούς βρίσκεται στην κορυφή. Ακολουθεί η Καλονή, η οποία μπορεί να αιτήθηκε στην πρεμιέρα από τον Ολυμπιακό, αλλά συνέχεια τα πήγε περίφημα. Ο ΠΑΟΚ έχει 6 βαθμούς στην τρίτη θέση. Ο Αστέρας Τρίπολης, η Βέρεια και ο Εργοτέλης με 5 βαθμούς. Στην 7η θέση είναι ο Πανιώνιος με 4, όσους έχει η Σκόντα Ξάνθη, ο Ατρόμητος, ο Παναθηναϊκός, ο Πανθρακικός και ο ΠΑΣ Γιάννενα. Από 3 βαθμούς Απόλλων Σμύρνης, Πανετολικός και Πλατανιάς. 2 βαθμούς ο Όφι, 1 βαθμό ο Λεβαδιακός και χωρίς βαθμό ακόμα μετά από 3 αγωνιστικές. Στην τελευταία θέση ο Άρης, ο οποίος θα δούμε αν θα μπορέσει να πάρει τους πρώτους βαθμούς. Ζόραν Μιλίνκοβιτς, ναι. Στο πίνακα το σκόρερ.
Στον πίνακα το σκόρερ προηγείται ο Μιλιάν, ο Ντράκοβιτς Μιλιάν της Βέρειας με 3 γκολ. Ο Αραβίδης, ο Χρήστου Πανιωνίου, έχει επίσης 3 γκολ, όπως και ο Κώστας Μήτρογλου του Ολυμπιακού. Και από 2 τέρματα ο Ιγκόρο Ντεσόουζα του Πανθρακικού και ο Χαβιέ Σαβιόλα του Ολυμπιακού. Με τα 2 γκολ να τα πετυχαίνει την τελευταία αγωνιστική, αν δεν κάνω λάθος. Αυτή είναι λοιπόν ο πίνακας στο σκόρ, αλλά και γενικά η κατάσταση στην Super League. Και ο Ολυμπιακός, εν προκειμένου, κύριε Σταθόπουλε, αύριο αντιμετωπίζει την Ξάνθη στο Καραϊσκάκης, αλλά ουσιαστικά πριν από την αναμέτρηση της Τρίτης με την Paris Saint-Germain, που ανοίγει έτσι τον χώρο της φάσης των ομίλων του Champions League, και ήθιστε πριν από τέτοια σημαντικά παιχνίδια το μυαλό των παικτών να είναι αλλού. Κάτι που άλλωστε, όπως βλέπουμε και στα ρεπορτάζ, έχει επιστήσει άλλωστε την προσοχή των παικτών ο Μίτσελ, για να μην πέσουν στην παγίδα του παιχνιδιού του Champions League και να περάσουν στα ψηλά τον αγώνα με την Ξάνθη. Υπάρχει πάντα αυτός ο κίνδυνος σε όποιο επίπεδο και αν βρισκόμαστε, έτσι. Πάντα τα παιχνίδια πριν από το Champions League και μετά από το Champions League είναι παιχνίδια στα οποία ο βαθμός δυσκολίας που θα έρθει οφείλεται πιο πολύ στην οτροπία των ποδοσφαιριστών και λιγότερο στην διαφορά δυναμικότητας η οποία υπάρχει μεταξύ των ομάδων. Είναι οπωσδήποτε ένα παιχνίδι δύσκολο για τον Ολυμπιακό που χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή, γιατί εάν εξασφαλίσει ένα σκορ εύκολο, γρήγορο, μπορεί να κάνει και μια οικονομία δυνάμεων ή και κάποιες αλλαγές ο προπονητής εν ώψη της Τρίτης. Αν όχι, θα έχει μια καταπώνηση περισσότερη από ό,τι ίσως αναμένεται εν ώψη του παιχνιδιού και με την Paris Saint-Germain. Πάμε όμως τώρα να δούμε τα νέα των ομάδων της Super League εν ώψη της 4ης αγωνιστικής. Επαναρχίζει η Super League μετά την διακοπή λόγω των υποχρεώσεων της Εθνικής με τα παιχνίδια της 4ης αγωνιστικής. Ο πρωτοπόρος Ολυμπιακός υποδέχεται την Ξάνθη, ο Παναθηναϊκός δοκιμάζεται στα Χανιά από τον Πλατανιά, ενώ ο ΠΑΟΚ αγωνίζεται στη Βέρεια με την τοπική ομάδα. Αναλυτικά η αγωνιστική ξεκινά το Σαββάτο με 3 αναμετρήσεις. Συγκεκριμένα στις 4 στο Αγρίνιο, ο Πανετολικός υποδέχεται τον Εργοτέλη και φαντάζει το λογικό φαβορί της αναμέτρησης, όμως η κριτική είναι ικανή για όλα. Την αναμέτρηση θα διευθύνει ο Τριτσόνης. Στις 6 και 4 στη Βέρεια η τοπική ομάδα υποδέχεται τον ΠΑΟΚ σε ένα από τα σπουδαιότερα παιχνίδια της αγωνιστικής με διαιτητή τον Αρετόπουλο. Επιστρέφει ο Λίνος στο δικέφαλο του Βορρά, ενώ θα λείψουν οι Λαζάρ, Λόρενς και Γεωργιάδης. Το τελευταίο σαββατιάτικο παιχνίδι διεξάγεται στο Γεώργιος Καραϊσκάκης, όπου ο πρωτοπόρος Ολυμπιακός πάει για το 4-4 κόντρα στην Ξάνθη. Οι ερυθρόλευκοι δεν θα έχουν στη διάθεσή τους τον Αβραάμ Παπαδόπουλο και τον Τόρες. Τον αγώνα θα διευθύνει ο Καλογερόπουλος. Η αγωνιστική συνεχίζεται την Κυριακή με 5 αναμετρήσεις. Συγκεκριμένα στις 4 στο Κλεάνθης Βικελίδης, ο Άρης με τον Μιλίνκοβιτς στον πάγκο του υποδέχεται το Λεβαδιακό και θέλει μόνο την νίκη για να πάρει βαθμολογική ανάσα. Αγώνα δρόμου για να προλάβει ο Πουλίδος στους γηπεδούχους. Διαιτητής ο Μάνταλος. Στις 6 και 4 στη Ριζούπολη ο Απόλλωνας Σμύρνης θέλει να επιστρέψει στις νίκες κόντρα στην ευχάριστη έκπληξη μέχρι τώρα του πρωταθλήματος στην Καλονή. Χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα οι δύο ομάδες. Διαιτητής του αγώνα ο Λιαχούδης. Την ίδια ώρα στο Γεντή Κουλέ ο Όφη υποδέχεται τον Αστέρα Τρίπολης σε μια ιδιαίτερα αμφίροπη αναμέτρηση με διαιτητή τον Θάνο. Εκτός για τον Αστέρα ο Μπαρτολίνη που θα λείψει από τους Αρκάδες για 2 περίπου μήνες. Επίσης στις 6 και 4 στη Νέα Σμύρνη ο Πανιώνιος είναι το λογικό φαβορί κόντρα στον Πανθρακικό. Με κουλοχέρι στην αποστολή οι γηπεδούχοι όμως δεν θα έχουν στη διάθεσή τους τον Παντίδο. Ο Γιάχος θα διευθύνει την αναμέτρηση. Τελευταίο κυριακάτικο παιχνίδι είναι το παιχνίδι του Πλατανιά με τον Παναθηναϊκό. Η κριτική ομάδα είναι ο κακός δαίμονας για το Τριφύλι που σε μια νέα αποτυχία του θα υπάρξουν εξελίξεις. Χωρίς Ζίτεφελτ, η πράσινη διαιτητής του αγώνα, ο Κομίνης. Η αγωνιστική ολοκληρώνεται τη Δευτέρα με τον αγώνα στους Ζωσιμάδες ανάμεσα σε ΠΑΣ και Ατρόμητο που θα ξεκινήσει στις 7:30. Από τις πιο ενδιαφέρουσες αναμετρήσεις αγωνιστικής, ένα παιχνίδι ανοιχτό σε κάθε αποτέλεσμα με τις ομάδες να βρίσκονται σε καλή αγωνιστική κατάσταση. Ο Καμπαξής θα διευθύνει την αναμέτρηση. Αρκετά μάτς λοιπόν με πολύ ενδιαφέρον. Άλλωστε βρισκόμαστε, κύριε Σταθόπουλε, στην αρχή του πρωταθλήματος και οι εκπλήξεις
διαδέχονται η μία την άλλη. Οι ομάδες δεν έχουν μονταριστεί ακόμα. Αρκετές κάνουν και μεταγραφές από ελεύθερους. Ακόμα ελεύθεροι. Μέχρι και σήμερα, ναι, έχει μεταγραφές. Αυτό λέω, ότι αλλάζει, διαφοροποιείται το ρόστερ. Περισσότερο όμως από τη μέση και κάτω κάποιες ομάδες προσπαθούν να ενισχυθούν ακόμα. Εντάξει, είναι ποδοσφαιριστές οι οποίοι θα πρέπει να τους δούμε. Δηλαδή, δεν πρέπει να εντυπωσιαζόμαστε από αυτή την κατάσταση. Εγώ θα έλεγα είναι πιο πολύ αρνητικό παρά θετικό κάτι τέτοιο. Όταν μάλιστα υπάρχουν ποδοσφαιριστές που τους υπολογίζουν για ύστερα από 1 ή 2 μήνες. Τώρα διάβαζα ο Φιγκερό, ο οποίος ήρθε στο Παναθηναϊκό, θα είναι έτοιμος σε 1 μήνα. Σε περίπου 3 εβδομάδες. Βεβαίως είναι λογικό, αλλά δεν έχει την άμεση υποστήριξη μιας ίσως αδυναμία την οποία βλέπει στην ομάδα σου και η οποία θα έρθει ύστερα από 1 ή 1,5 μήνα. Πάμε όμως να μάθουμε τα νέα, Μιχάλη, από τον Όφη, τα τελευταία νέα της ομάδας. Είναι ο εκπρόσωπος τύπου της ΠΑΕ Όφη, ο κ. Μανώλης Χρονάκης, τηλεφωνικά κοντά μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα από Ηράκλειο. Και λέγαμε ότι άλλες ομάδες κάνουν ακόμα μεταγραφές από ελεύθερους. Είχαμε την άφηξη του Μακουκούλα. Έχει ολοκληρωθεί? Είναι τυπικό το θέμα. Φαντάζομαι ότι στην επόμενη ώρα θα ανακοινωθεί η μεταγραφή του. Έχει περάσει από εργομετρικά τεστ, τα οποία ήταν πολύ καλύτερα από ό,τι τα περιμέναμε κιόλας. Γενικά το βιογραφικό του και όλο το παλμαρέ του σηματοδοτούν ότι ο Όφη έκανε ακόμα μια καλή μεταγραφή, μια πολύ καλή μεταγραφή. Και μάλιστα για 2 χρόνια, 1+1 ουσιαστικά. Αυτό σημαίνει ότι και εμείς πιστεύουμε στον παίκτη, αλλά και ο παίκτης στο λίγο διάστημα που είναι εδώ έχει, θα έλεγα, ερωτευτεί την Κρήτη και τον Όφη. Και θα λέγαμε εν ώψη του αγώνα με τον Αστέρα Τρίπολης, υπάρχουν κάποια ιδιαίτερα προβλήματα. Ολοκληρώνεται σήμερα η προετοιμασία, έτσι? Αύριο θα ολοκληρωθεί η προετοιμασία. Θα γίνει προπόνηση και αύριο. Είναι η πρώτη φορά που ο Όφη είναι κομπλέ για ένα παιχνίδι. Καθώς και ο Παπάζογλου, οι σημαντικές απουσίες που είχε στα προηγούμενα παιχνίδια, Παπάζογλου, Κουτσιανικούλης, επιστρέφουν και ο Ζόρο, 3 παίκτες που έλειψαν στο προηγούμενο μάτι, τα προηγούμενα παιχνίδια μάλλον. Ο Παπάζογλου, θυμίζω, δεν έχει παίξει καθόλου. Ο Κουτσιανικούλης έχει παίξει μόνο στο πρώτο μάτι. Αυτή τη στιγμή ο Παύλος Δερμιδάκης έχει τον ευχάριστο πονοκέφαλο να έχει όλους τους παίκτες στη διάθεσή του και ελπίζουμε να παραμείνει αυτό, να μην συμβεί κάποιο απρόβλεπτο, δηλαδή στις τελευταίες προπονήσεις. Ο κόσμος είναι θερμός κοντά στην ομάδα? Ο κόσμος παρά το γεγονός ότι δεν έχει κερδίσει η ομάδα, δεν έχει πετύχει ακόμα κάποιο γκολ, είναι στο πλάι της και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο Όφη τα 2 παιχνίδια έχει κόψει περίπου 5.000 εισιτήρια, αριθμός πολύ μεγάλος για τα ελληνικά και τα οικονομικά δεδομένα, που αν συνυπολογίσουμε και τα 2.500 διαρκείας που υπάρχουν, στο γήπεδο βρίσκονται στα 2 πρώτα παιχνίδια από 8.000 κόσμο. Τόσος αναμένεται να είναι και το απόγευμα της Κυριακής στο παιχνίδι με τον Αστέρα Τρίπολη. Με το γήπεδο και τους πυλώνες δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα? Όχι, έχουν αντικατασταθεί οι πυλώνες, είναι σε πολύ καλή κατάσταση, έχει φτιάξει αρκετά ο φωτισμός και σε αυτό το κομμάτι έχει γίνει ένα σημαντικό βήμα προόδου. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν κοντά μας. Να είστε καλά. Να είστε καλά, καλή εκπομπή. Να είστε καλά. Άκουσαμε λοιπόν για τα νέα από τον Όφη, από την Κρήτη. 3 ομάδες φέτος στην Κρήτη, από την Κρήτη στη Super League. Όφη, Πλατανιάς, Εργοτέλης. Στόχος βέβαια να παραμείνουν και 3, έτσι. Εντάξει, είναι σπάνιο για πρώτη φορά όπως είπατε και οι 3 ομάδες είναι ομάδες όμως ενδιαφέρουσες. Ο Πλατανιάς είναι μια ομάδα που πέρσι διατηρήθηκε και φέτος δείχνει μια σοβαρότητα σε όλες τις κινήσεις. Ο Εργοτέλης το ίδιο, ανέβηκε φέτος. Ελπίζω να είναι από τις ομάδες οι οποίες θα παραμείνουν ακριβώς στην κατηγορία. Το καλύτερο γκολ της προηγούμενης αγωνιστικής το πέτυχε ο στόχο του ΠΑΟΚ στις πρώτες του συμμετοχές με την ομάδα του Δικεφάλου του Βορρά. Πάμε να δούμε την σχετική βράβευση. Ευχόμαστε ακόμη περισσότερες επιτυχίες στην ομάδα σου και σε εσένα τον ίδιο ξεχωριστά. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια για το πολύ ωραίο γκολ. Νομίζω ξεκίνησα καλά όντως, οπότε είναι στο χέρι μου από εδώ και πέρα να συνεχίσω στον ίδιο ρυθμό. Νομίζω ότι έχω πολλά περιθώρια βελτίωσης, μπορώ να παίξω πολύ καλύτερα με πίστη στον εαυτό μου. Μετά από μια χρονιά στην οποία δεν είχε πολλά μάτς, μετά από και 1 μήνα στον ΠΑΟΚ, 1,5 μήνα στον ΠΑΟΚ, σε τι επίπεδο βρίσκεται αυτή τη στιγμή, πόσο μπορεί ακόμα να ανοίξει? Είναι δύσκολο να πω πόσο, αλλά σίγουρα έχω περιθώρια βελτίωσης. Όπως είπαμε, είμαστε στην αρχή της χρονιάς.
Πιστεύω ότι σε μερικά παιχνίδια θα είναι βελτιωμένη και η φυσική μου κατάσταση, οπότε θα είναι βελτιωμένο και το παιχνίδι μου. Είναι δύσκολο να μιλήσω για ποσοστά. Πιστεύω ότι είμαι σε καλή κατάσταση και είμαι κοντά στο να φτάσω σε ένα top επίπεδο. Μετά από 1,5 μήνα περίπου στην ομάδα, πώς αισθάνεται το ΠΑΟΚ, πώς αισθάνεται το γήπεδο, τον κόσμο, όλη την ατμόσφαιρα γύρω από την ομάδα? Το έχω πει ήδη μερικές φορές ότι αισθάνομαι σπουδαία εδώ. Όλοι ήταν πάρα πολύ φιλικοί μαζί μου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για να αισθάνομαι πολύ καλά στο σύλλογο και νομίζω ότι αν αισθάνομαι χαρούμενος όπως αισθάνομαι τώρα και στη συνέχεια της χρονιάς, νομίζω ότι μπορώ να αποδώσω και καλύτερα. Ήταν χρήσιμο αυτό το διάλειμμα λόγω της διακοπής του πρωταθλήματος? Ελπίζω να μας βοήθησε. Δουλέψαμε πάρα πολύ σκληρά αυτό το διάστημα. Είχαμε και την ευκαιρία να πάρουμε ένα ρεπό μετά από πάρα πολύ καιρό. Νομίζω ότι μας έκανε καλό και η ξεκούραση. Τώρα πιστεύω ότι στο παιχνίδι του Σαββάτου μπορούμε να πάμε και να κερδίσουμε εκεί και να αποδείξουμε ότι όντως μας έκανε καλό αυτό το διάλειμμα. Στα επίσημα παιχνίδια μέχρι στιγμής ο ΠΑΟΚ εκτός έδρας είχε 2 ισοπαλίες και μία ήττα. Μάλιστα ήταν στο πρωτάθλημα, μια υποδέστερη ομάδα. Τους είπε κάτι διαφορετικό ο προπονητής ενόψει αυτού του αγώνα με τη Βέρεια? Νομίζω ότι είναι ένα ακόμη παιχνίδι από τα εκτός έδρας, που είναι έτσι κι αλλιώς δύσκολα παιχνίδια. Νομίζω ότι κάνοντας το παιχνίδι μας μπορούμε να σπάσουμε την έδρα του αντιπάλου και να κερδίσουμε το παιχνίδι, αν είμαστε αυτοί που πρέπει. Αν είδε τα παιχνίδια των εθνικών ομάδων, αν το έχει λείψει η εθνική ομάδα η δικιά του και αν θα ήταν έτοιμος, υποτιθέμενα βέβαια, να αντιμετωπίσει 5 συμπαίκτες του πλέον στην εθνική Ελλάδα. Ναι, είδα τα παιχνίδια. Ήταν 2 πολύ καλά παιχνίδια της Σλοβακίας απέναντι στη Βοσνία. Στο πρώτο ήμασταν αρκετά τυχεροί, στο δεύτερο ήμασταν αρκετά άτυχοι. Εγώ προσωπικά αφήνω αυτή την απόφαση για την εθνική στον προπονητή μου. Εγώ είμαι πάντα έτοιμος να τη βοηθήσω. Ο ΠΑΟΚ που αγωνίζεται απέναντι στην Βέρεια αύριο, ένα παιχνίδι γειτονικό, κύριε Σταθόπουλε. Θα έχει 1000 οπαδούς. Ναι, βέβαια. Τα υπήρξε συμφωνία αστυνομίας. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή όμως, γιατί έχουν γίνει πολλές φορές επεισόδια σε αυτό το γήπεδο και με μετακινήσεις οπαδών του ΠΑΟΚ και του Άρη. Εντάξει, είναι παιχνίδι που ο ΠΑΟΚ αυτά τα παιχνίδια πρέπει να τα παίρνει όταν θέλεις να πρωταγωνιστείς. Γιατί πάντα με κριτήριό μας μιλάμε για μια ομάδα που θέλει να διεκδικήσει το πρωτάθλημα και μια ομάδα η οποία δείχνει μια πολύ σταθερή πορεία μέχρι στιγμής. Τώρα και με τον καινούργιο προπονητή δεν ξέρουμε τι θα εμφανίσει ύστερα από τη διακοπή που προηγήθηκε. Φαίνεται πάντως ότι υπάρχει πρόβλημα αμυντικό στον ΠΑΟΚ. Αυτό έχουν δείξει, γι' αυτό ψάχνουν και κεντρικό αμυντικό. Υπήρξε μια προσπάθεια να αποκτηθεί ένας Γερμανός κεντρικός αμυντικός, ο Μάντουκ, αν δεν κάνω λάθος. Όμως κάποιοι λένε ότι ήταν οικονομικό το ζήτημα που δεν έκλεισε. Κάποιοι άλλοι ότι δεν ήταν ακόμα έτοιμος, ήθελε χρόνο, από ό,τι φάνηκε από τα εργομετρικά, για να μπει και να παίξει. Τώρα δεν ξέρουμε εμείς που κρύβεται η αλήθεια. Η μια πλευρά λέει οικονομικό, η άλλη πλευρά λέει εργομετρικά. Και έχουν στρέψει την προσοχή τους σε άλλους παίκτες. Προφανώς δεν κατάφεραν κάτι, αφού ολοκληρώνεται η μεταγραφική περίοδος. Κυνήγησαν τον Σωτήρη Κυριάκο. Περισσότερα λεφτά ήθελε ο Έλληνας αμυντικός, λιγότερα έδιναν στον ΠΑΟΚ από ό,τι λένε. Να δούμε τώρα αν θα μπορέσει να καλύψει τουλάχιστον αυτό το κενό που υπάρχει στην άμυνα. Θέλω όμως να δούμε σε αυτό το σημείο, επειδή αρκετά λέμε για ποδοσφαιριστές, για την συμπεριφορά τους και ιδιαίτερα για τον Παύλο Γκαρσία. Δεν το κρύβουμε ότι αρκετές φορές έχουμε τοποθετηθεί αρνητικά για την συμπεριφορά του εντός αγωνιστικού χώρου και όχι μόνο. Όμως αυτή η κίνηση που θα δούμε τώρα στην σχετική φωτογραφία, εδώ να επισκεφθεί αυτό το μικρό κοριτσάκι, νομίζω ότι δίνει απάντηση και για το ότι οι ποδοσφαιριστές είναι και αυτοί οι άνθρωποι και όταν τους ζητηθεί παρίστανται εκεί που πρέπει. Είναι η 10χρονη Θοδώρα, η οποία έχει ένα σοβαρό πρόβλημα και νοσηλεύεται στο Ιπποκράτιο νοσοκομείο. Ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας. Είχε και έχει ίνδαλμά της τον Παύλο Γκαρσία, ζήτησε να τον δει και αμέσως, κύριε Σταθόπουλε, ο Γκαρσία βρέθηκε εκεί και χάρισε στιγμές χαράς στην μικρή φίλη του ΠΑΟΚ. Κοιτάξτε, πιστεύω ότι ειδικά για τα μικρά παιδιά, οι ποδοσφαιριστές, ίσως και προπονητές, είναι ιδάλματα. Βλέπουν ιδάλματα. Άρα η συμπεριφορά ή αν θέλετε η ευθύνη όλων που ασχολούνται, που είναι στον χώρο του ποδοσφαίρου, απέναντι σε αυτά τα παιδιά, στην νεολαία, είναι πάρα πολύ μεγάλη, με τις όποιες κινήσεις και τα όποια λόγια μπορεί να λέει ο καθένας από εμάς. Είναι χαρακτηριστικό και είναι και συγκινητικό συνάμα. Είναι κάτι όμως το οποίο δεν είναι μόνο αυτό το παιδί το οποίο βλέπετε
τι ικανοποίηση δέχεται από μια τέτοια επίσκεψη και τι μπορεί να προσφέρει στην ψυχή του σε αυτή τη δύσκολη στιγμή που περνάει. Και άλλα παιδιά σίγουρα έχουν το ίδιο, ενώ την ανάγκη να έρθουν σε επαφή με τα πρότυπά τους και δεν είναι καλό αυτά τα πρότυπα να τα βλέπεις να συμπεριφέρονται πολύ άσχημα ή να προκαλούν εντός αγωνιστικού χώρου. Ειδικά τις μέρες που περνάμε και με όλη αυτή την γενική κρίση που επικρατεί. Αλλά κρίση φαίνεται ότι υπάρχει μόνο στην Ελλάδα, γιατί θα δούμε τώρα τον σχετικό πίνακα με την λίστα των top 10, των 10 καλύτερων μεταγραφών που έγιναν το καλοκαίρι, και όπου καλύτερη είναι το ποσό που δίπλα φαίνεται ως αστρονομικό, Μιχάλη. 99 εκατομμύρια τώρα για έναν ποδοσφαιριστή, όσο να είναι, φτιάχνει ολόκληρη ομάδα μαζί με τις αθλητικές εγκαταστάσεις της. Τον Γκάρεθ Μπέιλ. Αναφερόμαστε στον Γκάρεθ Μπέιλ της Τότεναμ με 99 εκατομμύρια ευρώ. Πήγε στη Ρεάλ και κάνει ντεμπούτο τώρα με τη Villarreal αυτό το Σάββατο για την Primera Division. Και στο παιχνίδι που έρχεται στο Champions League. Υπερεκτιμημένος, κύριε Σανθόπουλε. Πιστεύω ότι αυτά τα ποσά δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, όμως πιστεύω ότι είναι από πίσω μια σειρά από σπόνσορες και από όλα αυτά τα οποία ανεβάζουν τις τιμές και τα χρήματα αυτά σίγουρα βγαίνουν, γιατί αν δούμε ότι τι πωλήσεις έκανε και η Real και από τις φανέλες που ήδη πουλήθηκαν και όλα αυτά, νομίζω ότι πολύ εύκολα θα βγάλει αυτά τα χρήματα. Πόσο μπορεί να χαλάσει τις ισορροπίες το γεγονός ότι στη Real αυτή τη στιγμή το νούμερο 1, το αφεντικό, είναι ο Κριστιάνο Ρονάλντο, ο οποίος κόστησε 93 εκατομμύρια για να αποκτηθεί, και τώρα έρχεται ο Γκάρεθ Μπέιλ, ο οποίος κοστίζει 99 εκατομμύρια ευρώ. Ουσιαστικά επισκιάζει οικονομικά τουλάχιστον. Και η πιο φτηνή είδαμε ότι είναι στα 37 εκατομμύρια. Ναι, από το να σας πω, επειδή μου αρέσει και το management να βλέπω ορισμένα πράγματα, δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι και τα ποσοστά στις φανέλες που πουλάει ο Μπέιλ είναι 60%, η τιμή της φανέλας στα 60% πηγαίνουν στον Μπέιλ. Με τον Ρονάλντο είναι κάτι διαφορετικό. Αυτές οι ισορροπίες όταν χαλάνε νομίζω ότι δεν είναι καλό. Είναι άλλο να είσαι σε ένα κλαμπ αστέρων. Εκεί πρέπει να κρατιούνται οι ισορροπίες. Είναι τελείως διαφορετικό από μια άλλη ομάδα. Πάντως και ο Μπέιλ, επειδή γνωρίζει ότι πάει σε μια νέα ομάδα και ότι το αφεντικό εκεί είναι ο Κριστιάνο Ρονάλντο, στις πρώτες τους δηλώσεις είπε ότι το αφεντικό εδώ είναι ο Κριστιάνο Ρονάλντο και θα με βοηθήσει και θα τον βοηθήσω να πάμε ψηλά την ομάδα. Ενώ βλέπουμε ότι ο Έντισον Καβάνι, αντίπαλος του Ολυμπιακού στο Champions League, τώρα την ερχόμενη Τρίτη στο Καρεσκάκι, ακολουθεί με 64,5 εκατομμύρια ευρώ. Ήταν η μεταγραφή του από Νάπολη σε Paris Saint-Germain και ήδη κάνει απόσβεση, τουλάχιστον στη Γαλλία. Μην ξεκίνησε καλά η Παρί, αλλά σιγά σιγά τα γκολ τα βάζει και βοηθάει πολύ τον Ιμπραχίμοβιτς να οδηγούν την Παρί, τους Παριζιάνους, σε νίκες. Βλέπετε ότι όλα αυτά τα ποσά δίδονται για center for, για αυτούς οι οποίοι σκοράρουν, για αυτούς οι οποίοι προσφέρουν θέαμα στην επίθεση. Είναι η πεμπτουσία του ποδοσφαίρου και εκεί είναι ό,τι πιο ακριβό υπάρχει. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν κοντά μας. Σας ευχαριστώ και πάλι καλή σεζόν και να είμαστε όλοι γεροί. Ευχαριστούμε για το πολύτιμο σχόλιο σας. Έχουμε άλλη μια ώρα εκπομπής μπροστά μας με αρκετά θέματα. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Πάλι κοντά σας εδώ με το Friday Today Sports. Κάθε Παρασκευή 5 με 7 το αθλητικό μαγκαζίνο πλέον 2ωρο θα είναι την Παρασκευή εδώ κοντά σας για να σας προαναγγείλει ό,τι θα ακολουθήσει το Σαββατοκύριακο, αλλά φυσικά και ό,τι συμβαίνει ήδη στην αθλητική, στον αθλητικό χώρο, στην αθλητική δημοσιογραφία. Εδώ είμαστε για να το καλύπτουμε. Καθημερινά θα παραμείνει ο Μιχάλης Μουσελίδης κοντά σας 5 με 5:30 με τις αθλητικές ειδήσεις. Και άλλωστε την Κυριακή θα έχουμε και το Sports Sunday, την νέα αθλητική μας εκπομπή με τα στιγμιότυπα της Super League από όλους τους αγώνες. Βρισκόμαστε στην τροχιά της τέταρτης αγωνιστικής, ολοκληρώνεται η προετοιμασία σε αρκετές ομάδες. Πάμε μέχρι το Αγρίνιο, εκεί είναι ο συνάδελφος ο Χρήστος Τούμπος, ο εκπρόσωπος της ομάδας του Αγρινίου, της ΠΑΕ Πανετολικός, εκπρόσωπος τύπου. Καλησπέρα. Καλησπέρα εδώ. Ευχαριστούμε πολύ που είσαστε τηλεφωνικά κοντά μας. Και καλή επιτυχία. Η αλήθεια είναι ότι όλο το Αγρίνιο ζει για να πνέει για τα παιχνίδια του Πανετολικού. Και τώρα ο Πανετολικός αύριο στις 4 ουσιαστικά ανοίγει την αυλαία της τέταρτης αγωνιστικής κόντρα στον Εργοτέλη.
Ακριβώς, και ο κόσμος είναι διψασμένος για ένα επιπλέον λόγο, γιατί μέχρι τώρα δεν είδε στη Super League την ομάδα του. Το πρώτο παιχνίδι, το μοναδικό που έδωσε ο Παναθηναϊκός στο Αγρίνιο με τον ΠΑΟΚ, ήταν και κλεισμένο των θυρών. Οπότε καταλαβαίνεις ότι αυτή η ανυπομονησία έχει κορυφωθεί. Και ουσιαστικά και η μοναδική νίκη της ομάδας, το 2-0 κόντρα στον ΠΑΟΚ, σε μια ομάδα που ουσιαστικά έχει ξεκινήσει με όλα τα φόντα για να πρωταγωνιστήσει και ο Πανετολικός κατάφερε να τον προσγειώσει. Ακριβώς. Και νομίζω ήταν ένα παιχνίδι στο οποίο ο Πανετολικός δεν έκλεψε την νίκη, την πήρε έτσι με παλικάρίσιο τρόπο, θα έλεγα. Τι έχουμε από ρεπορτάζ, είναι έτοιμη η ομάδα για να αντιμετωπίσει αύριο τον Εργοτέλη? Υπάρχουν τραυματισμοί, υπάρχουν απουσίες? Υπάρχουν απουσίες, αλλά οι λιγότερες από κάθε άλλη φορά, θα έλεγα, γιατί ο Παναθηναϊκός συνήθισε από την έναρξη του πρωταθλήματος της Super League να παίζει με πολλούς απόντες. Αυτή τη φορά είναι ο Πόη, είναι ο Καλή, που έτσι κι αλλιώς δεν έχουν παίξει ακόμα στο πρωτάθλημα. Ο Κουτρουμάνος, που κι αυτός δεν έχει παίξει ούτε την περσινή χρονιά ούτε την τρέχουσα. Προσθέθηκε στους τραυματίες ο Ιωάννου. Αυτοί είναι όλοι. Οι υπόλοιποι διαθέσιμοι. Ήδη ολοκληρώθηκε πριν από λίγο η τελευταία προπόνηση. Ολοκληρώθηκε η προετοιμασία. Και θα σας μεταφέρω και την αποστολή. Έχουμε αποστολή, ναι. Ναι, οι δύο τερματοφύλακες Ράφαελ και Τακίδης. Κούσας, Καμαρά, Μελισσάς, Θεοδωρίδης, Πασάς, Μίγας, Γοδόη, Τζούνιορ, Σφαγιανάκης, Καλογέρης, Γκάλο, Μπακάκης, Παπουτσογιαννόπουλος, Δάρλας, Άσκες. Πρώτη φορά στην αποστολή ο Περβουλιανός, Κουτσοσπύρος, Μπόγιοβιτς και Μπελόν. Αυτοί είναι οι 20 παίκτες οι οποίοι απαρτίζουν την αποστολή του αυριανού αγώνα. Ωραία, Χρήστο, ευχαριστούμε πολύ. Αν έχεις ένα λεπτό χρόνο να πω ότι ο Παναθηναϊκός στο πρώτο παιχνίδι που δίνει στην έδρα του το εκμεταλλεύεται σε εισαγωγικά, γιατί είναι γνωστό ότι έχει αναπτύξει μια εξαιρετική σχέση με την τοπική κοινωνία και προσπαθεί να έτσι προβάλλει δράσεις κυρίως εθελοντικές, αλλά όχι μόνο. Αυτή τη φορά βοηθώντας τον Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοτών του Αγρινίου, ο οποίος συμμετέχει στην πανελλήνια λαμπαδιδρομία που είναι σε εξέλιξη. Θα γίνει στο ημίχρονο του αγώνα και με σχετική βεβαίως άδεια από την Super League η αφή της φλόγας της λαμπαδιδρομίας, έτσι θέλοντας να προβάλλει το έργο του συλλόγου και βεβαίως να ζητήσει από τον κόσμο να στηρίξει αυτό το έργο του συλλόγου, του εθελοντισμού και της συμμετοχής έτσι, σε κοινωνικές δραστηριότητες και τις οποίες και ο ίδιος στηρίζει σαν ΠΑΕ, σαν ομάδα στα χρόνια της ιστορίας του, αλλά και ο κόσμος αγκαλιάζει. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια και για αυτή την ενέργεια. Να σε καλά, σε ευχαριστούμε που ήσουν κοντά μας. Ακούσαμε λοιπόν και τα νέα από τον Πανετολικό, από τον Χρήστο Στούμπο, τον εκπρόσωπο της ομάδας. Πάμε τώρα για τα νέα του Ολυμπιακού. Οι ερυθρόλευκοι που αντιμετωπίζουν αύριο την Ξάνθη. Ολοκληρώνεται η προετοιμασία και φυσικά πριν από το πρώτο σημαντικό παιχνίδι για το Champions League με αντίπαλο την Paris Saint-Germain. Ο Φώτης Ζουμελιώτης είναι κοντά μας. Καλησπέρα, Φώτη. Καλησπέρα, παιδιά. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος στο μυαλό του κ. Μίτσελ είναι και τα δύο παιχνίδια. Αν και αυτό που βγάζει προς τα έξω είναι ότι το παιχνίδι με την Ξάνθη έχει προτεραιότητα για να υπάρχει και καλό κλίμα να συνεχιστεί το σερί. Αλλά το μεγάλο ερωτηματικό είναι τι ενδεκάδες θα δούμε στον αγώνα του Σαββάτου και τι ενδεκάδα θα δούμε στον αγώνα της Τρίτης. Γιατί νομίζω. Σκέφτεται να κάνει rotation, γιατί ναι. Έχει και την πολυτέλεια να το κάνει. Να δοκιμάσει κάποιους. Έλα, μου έχει μάθει το rotation τώρα και μου το έχει πει 3 φορές. Δηλαδή. 2 το έχω πει. Ήταν μία στο μπάσκετ και τώρα μία στο ποδόσφαιρο. Εδώ, αν μην ξέρει τα αγγλικά τα δικά σου, πρέπει να. Το rotation πλέον το ξέρουν όλοι όσοι ασχολούνται με τον αθλητισμό. Είναι ορολογία των τελευταίων χρόνων. Δεν είναι από μένα. Εντάξει, καλά. Ωραία. Το κυκλικό, να το πούμε έτσι. Πάντως νομίζω θα κάνει, γιατί αναγκαστικά παιδιά υπάρχουν κάποιοι παίκτες. Με συγχωρείς, τι ρωτήσω να κάνει, γιατί έχει βασική ενδεκάδα. Σε κάθε παιχνίδι βλέπουμε και κάτι καινούριο. Στο μυαλό του το τι έχει καταλήξει. Δηλαδή από αυτούς περιμένουμε να πούμε, Σταύρο. Έτσι, δηλαδή υπάρχουν κάποιοι που θεωρούμε δεδομένους στον αγωνιστούν, κάποιοι άλλοι που θα μας φανεί έκπληξη αν θα παίξουν. Δηλαδή, ξέρω εγώ, ο Ρομπέρτο θεωρούν όλοι δεδομένο ότι είναι ο βασικός τερματοφύλακας του Ολυμπιακού. Έτσι. Καλά, και δεν υπάρχει φέτος. Όμως πέρυσι είδαμε άλλος τερματοφύλακας να είναι στην. Και άλλο σε ελληνικές. Ναι, όπως είχαμε δει και παλαιότερα, άλλο στο κύπελο και άλλο στο πρωτάθλημα. Ναι. Με αυτή τη φιλοσοφία των Ισπανών, αν θυμάσαι, που το χρησιμοποιούν. Νομίζω φέτος είναι πιο ξεκαθαρισμένα τα πράγματα. Ο Ρομπέρτο είναι ο βασικός τερματοφύλακας του Ολυμπιακού. Αυτό τουλάχιστον έχει δείξει ο κ. Μίτσελ, μέχρι να πάρει την ευκαιρία κάποιος άλλος. Αλλά για τον Ολυμπιακό δεν το σκέφτονται αυτό. Θεωρούν ότι ο Ρομπέρτο είναι ένας τερματοφύλακας που θα βγάλει την χρονιά σαν βασικός.
νομίζω οι αλλαγές θα γίνουν στα άκρα. Δηλαδή στην άμυνα υπάρχει σκέψη, όπως και για άλλους παίκτες, ότι ο Χολέμπας, ας πούμε, είναι λίγο ταλαιπωρημένος. Δηλαδή θεωρούν ότι μάλλον δεν είναι ταλαιπωρημένος, μιας και δεν αγωνίστηκε, απέναντι στον Μπονγκ που ίσως είναι πιο κουρασμένος. Δηλαδή παίκτες που αγωνίστηκαν με τις εθνικές ομάδες να πάρουν κάποιες ανάσες. Που σημαίνει ότι θα είναι έτοιμοι για τον αγώνα της Τρίτης. Δηλαδή, αν δεν τους δούμε αύριο, δεν θα είναι νομίζω καθαρά πρόβα τζενεράλε για τον αγώνα με την Παρί. Θα υπάρξουν αλλαγές δηλαδή από θέμα ξεκούρασης. Τα δύο νέα μεταγραφικά αποκτήματα, τα τελευταία μάλλον νέα μεταγραφικά αποκτήματα του Ολυμπιακού, τα οποία ο κόσμος δεν τα έχει δει να αγωνίζονται. Όχι. Τον Εντιγκά και τον Γιαταμπαρέ. Ναι, από το ρεπορτάζ, Μιχάλη, προκύπτει ότι ο Εντιγκά ίσως να το δούμε και στη βασική ενδεκάδα. Να ξεκινήσει ως αμυντικό χαφ. Να ξεκινήσει σαν αμυντικό χαφ για το Γιαταμπαρέ να πάρει χρόνο συμμετοχής, αλλά το στίχημα, τουλάχιστον αυτό που προκύπτει από τον κύριο Μίτσελ, είναι ότι ο Εντιγκά, αν πάει καλά, θα τον δούμε να είναι βασικός και για τον αγώνα με την Παρί. Παρά το ότι μπήκε τώρα στην προετοιμασία του Ολυμπιακού, δηλαδή στις προπονήσεις πριν λίγες μέρες, δείχνει όμως ότι είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Για έναν παίχτη για τον οποίο ο Κριστιαν Καρεμπέ βάζει και το χέρι του στη φωτιά. Ναι, μάλιστα, ο Γάλλος είπε ότι είναι καλύτερος και από μένα. Ναι, δεν ξέρω κατά πόσο αυτά θα το δείξει. Παίρνει το ρίσκο, φυσικά νομίζω θέλει μεγάλη πολύ χρόνο. Βέβαια από τον Γάλλο, αλλά. Εντάξει, είναι θέμα αξίας και επιλογής να στηρίξω την επιλογή μου, αλλά το να τη στηρίξω στα λόγια δεν έχει σημασία στην πράξη. Το χορτάρι θα δείξει την αξία, αλλά το συνοδεύουν πολύ καλά σχόλια από παντού. Το συγκεκριμένο παίκτη. Από εκεί και πέρα, η κορυφή της επίθεσης ίσως είναι ένα θέμα. Δηλαδή, ο Μήτρογλου έχει 2 παιχνίδια με την εθνική ομάδα. Ο Σαβιόλα είναι πιο ξεκούραστος. Ίσως να δούμε να ξεκινά μόνο με Σαβιόλα. Είναι on fire που λέμε για να μιλάμε για το έτσι, τα αγγλικά που του αρέσουν του Σταύρου. Πρόσεξε όμως ποια είναι η διαφορά. Ότι κακά τα ψέματα ο Μήτρογλου είναι πιο κουρασμένος. Έχει δηλαδή τουλάχιστον κουρασμένο τώρα αυτό συσταγωγικά. Δεν ανέβει στην οικοδομή, δεν κουβάλαγε μετά. Ναι, εντάξει. Αλλά είναι ένας παίκτης ο οποίος έπαιξε με την εθνική, έχει μεγάλο χρόνο συμμετοχής. Και στα δύο παιχνίδια βεβαίως. Ο Σαβιόλα φαίνεται πιο ξεκούραστος, αν και μην ξεχνάμε ότι το σχήμα με Σαβιόλα και Μήτρογλου είναι το πιο πετυχημένο μέχρι στιγμής. Κοίταξε, η γνώμη μου είναι ότι στο ελληνικό πρωτάθλημα ο Ολυμπιακός θα πρέπει να παίζει με 2 επιθετικούς. Δηλαδή, έτσι πιστεύω εγώ, δεν ξέρω αν και εσύ. Εντάξει, αν σε βάλουμε προπονητή στον Ολυμπιακό, μπορεί να το εφαρμόσει. Στο ελληνικό πρωτάθλημα, όταν παίζει όλες οι ομάδες παίζουν με κλειστές άμυνες, να παίζει με ένα επιθετικό για ποιο λόγο. Τι φοβάσαι. Λοιπόν, άκου, η Ξάνθη, επειδή ολοκλήρωσε την προετοιμασία της, μπορεί να βρίσκεται και ήδη στην Αθήνα. Έχει έρθει λοιπόν με Τσέμα, Κυριακίδη, Πάιτο, Βάλα, Γούτα, Μπαξεβανίδη, Μπέρτο. Χουσέμι, Σολάρι, Σουάρες, Ντεγκούσμαν, Μαρσελίνιο, Διέ, τον Διέ τον θυμάσαι, Βασιλακάκης, Φλίσκας, Κάλβο, Μαρίν, Ράνος, Μάνταλος και Μπαρέτας. Ο Διέ έχει να σου θυμίσω καλά στημένα ο Διέ. Ναι, πολλές φορές έχει δυσκολέψει τον Ολυμπιακό. Έχει παράδοση με τον Ολυμπιακό, δηλαδή τα παιχνίδια πάντα ήταν δυνατά και κλειστά για τον Ολυμπιακό και γκραν γκινιόλ. Κάποια παιχνίδια έχουν γυρίσει τα τελευταία λεπτά, αν θυμάστε. Γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι οι ματιές θα πέσουν και στην άμυνα του Ολυμπιακού, παιδιά. Και στην Ευρώπη τα πήγε καλά η Ξάνθη. Εντάξει, έπεσε πάνω σε σταντάρια. Εντάξει, ναι, ήταν λίγο διαφορετικά τα πράγματα, αλλά ας πούμε στο θέμα της άμυνας, ενώ τα ευχάριστα έρχονται τον Αβραάμ Παπαδόπουλο που αρχίζει σιγά σιγά και μπαίνει σε κανονικούς ρυθμούς προπόνησης, θα αργήσουμε όμως να τον δούμε σε βαθμό ετοιμότητας τέτοιο να είναι βασικός. Ο Μανολάς. Αυτό μεγάλο ερωτηματικό από τον κόσμο, πώς προέκυψε αυτός ο τραυματισμός, γιατί τόσο καιρό έχει μείνει εκτός ο Αβραάμ. Και τραυματισμός όχι εκεί που είχε το πρόβλημα. Το καλοκαίρι, ενοχλήσεις στη Γάμπα αισθάνεται τώρα. Αν είχε υποτροπή στο τραύμα από το οποίο έλειψε όλη τη σεζόν σχεδόν, νομίζω ότι θα ήταν πολύ χειρότερα. Θα έκανε τουλάχιστον ένα εξάμηνο, Σταύρο, αν υπήρχε και υποτροπή. Πάντως δείχνει ότι είναι σε καλύτερη κατάσταση, γιατί ξέρεις, είναι ένας παίκτης που κακά τα ψέματα όλοι τον υπολόγιζαν. Τον θεωρούσαν δηλαδή ότι θα ήταν μια κολόνα στην άμυνα του Ολυμπιακού. Τώρα είναι ο Μανολάς και από τη στιγμή που ο Κοντρέρας δεν υπάρχει πλέον για τον Ολυμπιακό, ναι, με ένα νίκη δηλαδή, αλλά ουσιαστικά θεωρώ ότι είναι ξένο σώμα πλέον για τους ερυθρόλευκους. Καταλαβαίνεις ότι τώρα υπάρχει Σιώβας, Μεντζανί, που και οι δύο είχαν αγώνες με τις εθνικές ομάδες, ή αν κάνει την έκπληξη με Παπάζογλου, που το θεωρώ λίγο δύσκολο. Έτσι, δεν είμαι στο μυαλό του κ. Μίτσα, αλλά. Πάρα πολύ δύσκολο. Ναι, να κάνει τέτοια έκπληξη. Εισιτήρια για την Ξάνθη υπάρχουν. Υπάρχουν εισιτήρια για την Ξάνθη. Αλλά για την Ξάνθη υπάρχουν, για την Παρί υπάρχουν. Υπήρξε όμως και πολύ καλή κίνηση. Πανικά το Σοντότε πρέπει να είναι με την Ξάνθη. Ναι, κοίταξε. Αυτά είναι. Ο Μιχάλης στηρίζει ελληνικό πρωτάθλημα. Βέβαια. Εντάξει, Super πάντα. Ναι, αλλά διαπίστευση με την Paris Saint-Germain μου ζητάγες, όχι με την Ξάνθη. Μα γιατί θα είμαι στο παιχνίδι. Γιατί μπορεί να βρούμε την Ξάνθη. Δεν χρειάζεται διαπίστευση για να μπω μέσα. Λοιπόν, πάντως πάνε καλά τα εισιτήρια από τη μαθηματική και για την Ξάνθη. Δηλαδή περιμένουν κόσμο αρκετό. Είναι το παιχνίδι Σάββατο, μου πείτε βράδυ. Εντάξει, είναι λίγο οι ώρες περίεργες, αλλά
Σάββατο βράδυ μια χαρά είναι, 8:30 είναι. Εντάξει, μουρμούρες στα σπίτια. Είναι η ώρα που σου χαλάει το ενδιάμεσο. Είναι 8:30, πας τελειώνει 10:30. Αλλά θα έχει κόσμο από ό,τι εκτιμούν στον Ολυμπιακό. Δροσιά να έχει. Ναι. Και, εντάξει, όλα τα άλλα βρίσκονται. Την άλλη μέρα, 9 η ώρα, έχουμε εμείς εκπομπή πάλι. Θα είναι καθυλωμένη στις τηλεοράσεις. Θα βλέπουμε τα υπόλοιπα αποτελέσματα. Τη Δευτέρα θα έχουν ρεπόρτερ. Αλλά όχι μόνο σε 9, κάτσε γιατί θα δείξουμε μετά και το πρόγραμμα. Έχουμε πολλές μεταδόσεις και σημαντικές, μην τα ξεχνάμε. Να πούμε μια κουβέντα μόνο όσον αφορά για το θέμα που έχει προκύψει με τον ΟΠΑΠ, τις χορηγίες και τη φανέλα. Η τελευταία πληροφορία που έκανε το Ολυμπιακό είναι ότι αναζητά χορηγό για τη φανέλα του. Να ακούγεται το σενάριο ότι ενδεχομένως να βάλει και κάποια. Τη UNICEF. Ή τη UNICEF ή το χαμόγελο του παιδιού. Ναι, έχει κάποια οργάνωση κάτι τέτοιο. Έργου. Το οποίο ίσως να το δούμε, πάντως δεν έχει ξεκαθαριστεί κάτι. Όλα αυτά είναι σε επίπεδο συζητήσεων. Έτσι δεν υπάρχει οριστική απόφαση για αυτό το κομμάτι. Και να πούμε ότι υπάρχει ομοδοσία για του φίλου του Ολυμπιακού. Όποιος θέλει, στο Μουσείο του Ολυμπιακού μπορούν να δίνουν αύριο αίμα. Έτσι υπάρχει αυτή η ομοδοσία που είναι νομίζω μια πράξη κοινωνικής ευθύνης και αλληλεγγύης. Ωραία, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια, παιδιά. Να είσαι καλά. Χθες παρουσιάστηκε, για να κάνουμε μια παρένθεση, με την ΑΕΚ, παρουσιάστηκε η νέα φανέλα της κεντρινόμαυρης ομάδας. Αρχίζει το πρωτάθλημα της τρίτης στη τάξη κατηγορίας την επόμενη Κυριακή, με την ΑΕΚ να αντιμετωπίζει εκτός έδρας το Μαδραϊκό στο γήπεδο της Φυλής, ορίστη για το μάτς. Πάμε να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Με κάθε επισημότητα και με την παρουσία του Δημήτρη Μελισσανίδη έγινε σε κεντρικό ξενοδοχείο της Αθήνας η παρουσίαση της νέας φανέλας που θα φοράει η ΑΕΚ την περίοδο 2013-2014. Στην εκδήλωση παρευρέθηκαν εκτός του μεγαλομετόχου της ομάδας Δημήτρη Μελισσανίδη, ο ιός του Γιώργος και πολλά μέλη της διοίκησης. Από πλευράς ποδοσφαιρικού team ήταν στην εκδήλωση οι Μπάγεβιτς, Δέλλας, Λιμπερόπουλος, Ζήκος και Δημητριάδης, ενώ από πλευράς παιχτών παρευρέθηκαν οι Γεωργέας, Τσιρίλο, Κορδέρο, Ντακόλ, Μπρέσεβιτς, Πόποβιτς, Ανάκογλου, Βούρας και Παυλής. Η καινούργια φανέλα θα γράψει και αυτή τη δική της ιστορία. Συλλεκτικές φανέλες της ΑΕΚ κάθε χρονιά. Εμείς δεν κοιτάμε τη φανέλα, παρά μόνο με τη συγκεκριμένη φανέλα και όλες τις προηγούμενες και τις επόμενες που θα έρθουν, να παίρνουμε νίκες, να χαρίζουμε χάρη στον κόσμο και ελπίζουμε όλοι να πάμε καλά. Την εκδήλωση χαιρέτησαν και οι χορηγοί της ομάδας που έδειξαν την ικανοποίησή τους για τη συνεργασία τους με το δικέφαλο ΑΕΤΟ. Μάλιστα η διοίκηση της ΑΕΚ τους βράβευσε για τις χορηγίες τους. Η πρώτη εμφάνιση της ομάδας είναι σε φυσικό κίτρινο χρώμα με υδατογράφημα των δικέφαλο ΑΕΤΟ, ενώ η δεύτερη σε μαύρη απόχρωση. Εντυπωσιακή ήταν η εμφάνιση του τερματοφύλακα σε γαλάζιο χρώμα. Η εκδήλωση έκλεισε με την ευχή κάθε χρόνο η φανέλα της ομάδας να είναι συλλεκτική και σύντομα να βρεθεί η ομάδα εκεί που της αρμόζει, στα σαλόνια δηλαδή της Super League. Είδαμε λοιπόν την νέα εμφάνιση της ΑΕΚ. Θέλεις να κάνεις σχόλιο, Μιχάλη? Ναι, μιας και μιλάμε για ομάδα ΓΑΜΑ Εθνικής, να πούμε ότι αύριο έχει κύπελο για τη ΓΑΜΑ Εθνική. 14 και 15 ανοίγει η αυλαία του κυπέλου της τρίτης τάξης κατηγορίας, χωρίς την ΑΕΚ βέβαια, η οποία έχει περάσει χωρίς αγώνα στην επόμενη φάση. Αυτό ήθελα να πω. Τώρα μπορείς να πεις και εσύ ότι. Ωραία. Εγώ θέλω να πω ότι στον Αστέρα Τρίπολης προετοιμάζονται για το παιχνίδι της τέταρτης αγωνιστικής. Έχουμε κοντά μας τηλεφωνικά τον εκπρόσωπο της ομάδας, τον Σταύρο Κουκάκη. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλό ξεκίνημα, πάντα επιτυχίες, με πολλές αποκλειστικότητες και πάνω απ' όλα με υγεία. Και να ξέρετε, είναι αλήθεια ότι πολλοί τηλεθεατές όλη αυτή τη διάρκεια και της προηγούμενης σεζόν μας ζητάγανε ρεπορτάζ φρέσκο από τον Αστέρα Τρίπολης και τι καλύτερο φυσικά από την πηγή των γεγονότων και των ειδήσεων στην ομάδα της Αρκαδίας, που είστε άλλωστε εσείς και θα μας μεταφέρετε τα τελευταία νέα εν ώψη του αγώνα με τον Όφη. Αυτή τη στιγμή η ομάδα προετοιμάζεται. Είναι έξω στο γήπεδο, κάνει προπόνηση. Περισσότερο θέματα τακτικής από τον γόνι μας, τον κύριο Τσόλη. Όλοι οι παίκτες είναι στη διάθεσή του. Με εξαίρεση βέβαια τον στρατευμένο Δημήτρη Κουρμπέλη, που παρουσιάστηκε στο πεζικό για να υπηρετήσει και αυτό στη μαμά πατρίδα όπως όλοι. Και βεβαίως τον Σεπάστιαν Μπατολίνη, ο οποίος όπως γνωρίζετε αντιμετωπίζει πρόβλημα τραυματισμού και βρίσκεται στην Αργεντινή. Και εξτέρα τον εξάρτηση πάλι ο προσωπικός του γιατρός. Ένα εκτός έδρας παιχνίδι, αρκετά σημαντικό φυσικά, γιατί ο Αστέρας Τρίπολης δεν κοιτάει μόνο τα εντός μάτς, μας έχει συνηθίσει σε πορεία πρωταθλητισμού, θα λέγαμε, τηρουμένων των αναλογιών και φυσικά της δυνατότητας της ομάδας που έχει εμψυχωθεί αρκετά περισσότερο και φέτος.
Βεβαίως έτσι είναι. Κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, κάθε παιχνίδι με την δική του σοβαρότητα, με τη δική του προσοχή. Ο Αστέρας κάθε παιχνίδι έχει μάθει πλέον, όπως είπατε και εσείς, να κυνηγάει την νίκη και αυτό θα πάει να κάνει και στο Ηράκλειο. Απέναντι σε μια ομάδα που και αυτό ο Όφη χρειάζεται τη δική του προσοχή, θέλει τη νίκη. Θέλει ένα παιχνίδι ιδιαίτερα αποδοτικό και για τις δύο ομάδες, θεωρώ. Ο Όφη είναι μια ομάδα με μεγάλη ιστορία, με παρελθόν, με παρόν, αλλά και ο Αστέρας θα το δώσει με το σεβασμό που ανήκει, αλλά όχι με φόβο. Θα πάει να παίξει την μπάλα που μπορεί να αποδώσει και θα πάρει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Και άλλωστε μην ξεχνάμε ότι είστε αίτητοι, έτσι, σε 3 αγώνες, 1 νίκη, 2 ισοπαλίες και αυτό το αίτητο να δούμε αν θα παραμείνει. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Εγώ να ευχαριστώ παιδιά για αυτή την πρώτη μας επαφή. Να ευχηθώ τα καλύτερα, να ευχηθώ καλύτερα για το ποδόσφαιρο, για τη χρονιά που ουσιαστικά με διακοπή τη δική ομάδα ουσιαστικά τώρα ξεκινάει. Να ευχηθώ και πάλι πολλές επιτυχίες και κάθε καλό στους φίλους του αθλητισμού και του ελληνικού ποδοσφαίρου. Να είστε καλά. Να είστε καλά και θα τα λέμε εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Ακούσαμε λοιπόν και τα νέα από την Τρίπολη. Δίνουμε σε όλες τις ομάδες βήμα από τα επίσημα γραφεία τύπου, έτσι ώστε να δίνουν το ρεπορτάζ κατευθείαν από την πηγή. Ο Αστέρας Τρίπολης, μάλιστα, που μπορεί να μην ξεκίνησε όπως περίμεναν όλοι, μέσα στην Τρίπολη ήρθε 3-3 με τον Πας Γιάννα σε ένα πολύ όμορφο παιχνίδι. Στη συνέχεια πήγε στην Κρήτη 1-1 με τον Πλατανιά. Ακολούθησε η πρώτη νίκη την προηγούμενη αγωνιστική στην Τρίπολη κόντρα στον Απόλλωνα. Και τώρα καλείται στην Κρήτη να πετύχει τη δεύτερη της νίκη, τη στιγμή μάλιστα που και ο Όφη αναζητάει την πρώτη του νίκη στο πρωτάθλημα. Γκολ θέλουμε, πολλά γκολ για να έχουμε να τα δείχνουμε. Λοιπόν, να κάνουμε μια παρένθεση, αφού επενούμε και φυσικά και όλοι εσείς τις σωστές πράξεις, τις καλές πράξεις, αλλά και τις επιτυχίες και των νεαρών αθλητών μας. Κάτι ανάλογο έκανε και το Περιστέριο. Ο Δήμαρχος Περιστερίου Ανδρέας Παχατουρίδης βράβευσε 2 δικά του παιδιά. Συγκίνηση και υπερηφάνεια ένιωσαν όσοι βρέθηκαν στη βράβευση των 2 νεαρών αθλητών του Γυμναστικού Συλλόγου Περιστερίου, Απόστολο Χρήστου και Διονύση Κουλίδα, που έκαναν υπερήφανους τους Έλληνες και τους Περιστεριώτες. Ο Δήμαρχος Περιστερίου, Ανδρέας Παχατουρίδης, παρέδωσε το επίσημο έμβλημα της πόλης στον παγκόσμιο πρωταθλητή και κάτοχο του παγκοσμίου ρεκόρ στα 100 μέτρα ύπτιο εφήβων, Απόστολο Χρήστου, και στον χάλκινο σε Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Παιδών στο μπάσκετ, Διονύση Κουλίδα. Έχω τη μεγάλη τιμή και την πολύ μεγάλη χαρά να πλαισιώνομαι από 2 υπέροχους αθλητές, καταπληκτικούς νέους, αξιόλογα παιδιά, πολύ καλούς μαθητές, τον Αποστόλη και τον Διονύση. Ο Αποστόλης πριν από λίγες μέρες μας έκανε περήφανους τους γονείς του, πάνω απ' όλα, τους προπονητές, την ομάδα του, το γυμναστικό σύλλογο και ασφαλώς και την πόλη. Έκανε περήφανο όταν είδαμε να κατακτά την πρωτιά σε μια παγκόσμια διοργάνωση. Στην κολύμβηση ο Αποστόλης είναι ο νέος παγκόσμιος ρέκορτμαν νέων, που είναι πολύ πολύ σημαντικό. Είναι ένα σκαλοπάτι που βάζει για κάτι ακόμα μεγαλύτερο. Αυτή λοιπόν ήταν η κίνηση του Δημάρχου Περιστερίου, που δείχνει σε όλα τα παιδιά της πόλης του και όχι μόνο ότι έχει ανοιχτά μάτια και αυτιά και ότι καλό προκύπτει μπορεί και έχει τη δυνατότητα να το επενεί με τον κατάλληλο τρόπο. Να περάσουμε φυσικά και σε ένα άλλο άθλημα το οποίο μας χάρισε αρκετές χαρές όλη αυτή την προηγούμενη περίοδο, αλλά και τα προηγούμενα χρόνια, και είναι το πόλο. Είχαμε την πολύ μεγάλη επιτυχία στο πόλο νεανίδων με την κατάκτηση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος από την εθνική μας ομάδα. Για άλλη μια φορά κατάφερε να παραμείνει στην κορυφή. Μέσα στην Κωνσταντινούπολη, Μιχάλη, πήρε το χρυσό μετάλλιο. Κερδίζοντας στην Ισπανία στον τελικό 8-5. Πολύ σημαντική επιτυχία σίγουρα για τις νεανίδες, τις αθλήτριες του Γιώργου Μορφέση. Παραμένει σε δικά μας χέρια το ευρωπαϊκό, σε αυτή την κατηγορία. Υπήρχε ξανά αυτή η επιτυχία. Και βέβαια αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους όσοι
πασχίζουν, γιατί πραγματικά αγωνίζονται και αθλούνται υπό δύσκολες συνθήκες και όχι με όλα όσα θα έπρεπε να θεωρούνται σίγουρα και εκ των προτέρων εξασφαλισμένα. Να αλλάξουμε άθλημα, να πάμε στην ποδηλασία. Παρακολουθήσατε εδώ την προηγούμενη εβδομάδα από το Action 24 ζωντανά την πολύ μεγάλη διοργάνωση στο γύρο στις Βρυξέλλες. Τώρα θα δούμε τι έγινε στον Καναδά με νικητή της συγκεκριμένης διοργάνωσης που διήρκησε αρκετές ημέρες, τον Ντένις. Ο Αυστραλός Ρόχαν Ντένις της ομάδας Garmin Sharp ήταν ο νικητής στο Tour της Αλμπέρτα, κατακτώντας τον τίτλο μπροστά από χιλιάδες θεατές που παρακολούθησαν τη διοργάνωση που διεξήχθη στην πόλη Κάλγκαρι. Ο Ντένις τερμάτισε μετά την ολοκλήρωση της εξαήμερης διαδικασίας με συνολικό χρόνο 17 ώρες, 45 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα. Στη δεύτερη θέση τερμάτισε ο Αμερικανός Brett Burwalter της ομάδας BMC Racing, ενώ τρίτος ήρθε ο Ιταλός Νταμιάνο Καρούσο της ποδηλατικής ομάδας Cannondale Pro. 115 ποδηλάτες βρέθηκαν στο Okotoks, στο κέντρο του Κάλγκαρι, της μεγαλύτερης πόλης της Αλμπέρτα, για το τελικό στάδιο της διοργάνωσης. Μάλιστα, η διαδρομή των 130 χιλιόμετρων ήταν γεμάτη με φίλους της ποδηλασίας που θέλησαν να παρακολουθήσουν από κοντά το event. Δεκάδες χιλιάδες θεατές είχαν παραταχθεί κατά μήκος της διαδρομής των 4 χιλιόμετρων στο Κάλγκαρι για το τελικό στάδιο. Ο Σλοβάκος Πίτερ Σάγκαν, που την προηγούμενη εβδομάδα είχε κερδίσει στο Έντμοντον, την επόμενη διαδρομή τα έδωσε όλα για να πάρει την πρωτιά και στην τελική διαδρομή. Ήρθα στον αγώνα σε αρκετά καλή φόρμα. Πραγματικά δεν ήξερα πώς θα πάει καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας. Υποθέτω πως δούλεψε καλά. Γι' αυτό έχω μείνει έκπληκτος. Είναι ίσως η μεγαλύτερη νίκη στην επαγγελματική μου Ντένις. Ήταν η πρώτη μεγάλη νίκη του Ντένις. Πέρασε στην πρώτη θέση από την τρίτη διαδρομή την Παρασκευή στο Drumheller. Διατήρησε την πρωτοπορία ακόμα και στη λοφόδης διαδρομή του Black Diamond και έτσι κατάφερε να παραμείνει πρώτος σε όλη τη διαδρομή στο Calgary. Όπως ήταν αναμενόμενο, ο Σάγκαν ήταν η μεγαλύτερη απειλή καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα, αλλά και το μεγάλο φαβορί, όμως άρχισε να χάνει έδαφος στη διεκδίκηση της πρωτιάς λόγω των πλευρικών ανέμων στην αγροτική περιοχή της Αλμπέρτα. Ο Σάγκαν, που έχει κερδίσει τους περισσότερους αγώνες από οποιοδήποτε άλλο φέτος, σε αυτή τη διοργάνωση κατάφερε να κερδίσει μόλις 3 διαδρομές. Στα τέλη του προηγούμενου μήνα είχε κερδίσει 4 διαδρομές στο επαγγελματικό τουρνουά των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Ήταν μια πολύ καλή κούρσα. Ο κόσμος ήταν αρκετός και ενθουσιώδης, είπε ο Σάγκαν και πρόσθεσε χαμογελώντας. Η αλήθεια είναι πως δεν περίμενα να ζούσαν τόσοι πολλοί Σλοβάκοι στον Καναδά. Μια μεγάλη σημαία κυμάτιζε καθ' όλη τη διάρκεια της εξαήμερης δοκιμασίας των 900 χιλιόμετρων. Η κούρσα ξεκίνησε στο κέντρο της πόλης του Έντμοντον και τα πλήθη συνέχισαν να αυξάνονται κατά τη διάρκεια ολόκληρης της διαδρομής. Πέραν από τον νικητή των 3 διαδρομών, το νούμερο 2 στον κόσμο, Σάγκαν, οι υπόλοιπες διαδρομές είχαν νικητή τον Ελβετό Σίλβαν Ντιλιέρ της ομάδας BMC Racing, στην οποία ανήκει και ο Ντένις αλλά και ο Κάντελ Evans, που το 2011 τερμάτισε πρώτος στον ποδηλατικό γύρο της Γαλλίας. Ήταν μια πολύ καλή κούρσα. Ο καιρός ήταν πολύ καλός. Ο κόσμος ενθουσιώδης και ο αγώνας αρκετά καλός. Για πρώτη εκδήλωση του έτους ήταν απίστευτα οργανωμένη. Θα ήθελα να συμμετέχω και του χρόνου, αλλά θα δούμε, δήλωσε ο Evans. Η διοργάνωση βρισκόταν για 2 χρόνια στα σκαριά πριν η επαρχία της Αλμπέρτα πραγματοποιήσει αυτή τη γιορτή για το ποδήλατο. Μια γιορτή που κράτησε όλη την εβδομάδα, σκορπίζοντας μάλιστα ελπίδες για το μέλλον. Ήταν μια καταπληκτική εβδομάδα αγώνων, είπε ο πρόεδρος του γύρου της Αλμπέρτα, Μπράιαν Τζολί. Υπήρχαν πολλοί που αμφισβήτησαν πως θα μπορούσαμε να κάνουμε μια εκδήλωση αυτού του βεληνικού στην επαρχία της Αλμπέρτα. Με την υποστήριξη των εταίρων μας, η διοργάνωση ξεπέρασε κάθε προσδοκία. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να δούμε τι λάθη έγιναν και να δουλέψουμε πάνω σε αυτά για να συνεχιστεί η διοργάνωση με επιτυχία. Στηρίζουμε και την ποδηλασία, όπως βλέπετε. Πολύ θα έχουμε κοντά μας σύντομα και Έλληνες ποδηλάτες για να μας δώσουν έτσι τα φώτα τους. Έχουμε στη συνέχεια στοίχημα από τον πλέον ειδικό, αλλά και θέματα από το MotoGP. Αναμένεται αγώνα στο Σαββατοκύριακο, αλλά και το parkour που θα γίνει στη Σαντορίνη εδώ αυτό το Σαββατοκύριακο και αυτή η διοργάνωση. Όλα αυτά μετά το διαφημιστικό διάλειμμα που ακολουθεί.
Επιστρέψαμε για το τελευταίο μέρος της εκπομπής μας. Τροχιά στοιχήματος πλέον με τον ειδικό, τον Γιώργο Πετρίδη, να είναι κοντά μας. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα. Ειδικοί δεν υπάρχουν πουθενά. Καλησπέρα, Μιχάλη. Καλησπέρα, Σταύρο. Καλή αρχή. Όχι, μας λες τέτοια. Γιατί θα πούμε ότι παρασκηνιακά μας είπες ότι θα μας δώσει λεφτά σήμερα. Τίποτα. Εγώ έχω ξεκινήσει να σημειώνω για να αρχίσουμε να είπαμε. Να παίξουμε 5 ευρώ να βγάλουμε ένα χιλιάρικο. Ναι, έτσι. Μου ζήτησες περίεργα πράγματα. Αυτά δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Δυστυχώς δηλαδή. Ένας άκουσα στο προπογκόλ, έπαιξε 1 ευρώ, λέει, και κέρδισε 300.000. Τέτοια θέλουμε να μας δώσει. Και στο Τζόκερ νομίζω. 7 εκατομμύρια, Θα τα δούμε αυτά μετά. Να μας δώσει αριθμούς στο Τζόκερ τουλάχιστον να κερδίσουν. Στο Λότο και αυτά. Μακάρα μπορούσα, Μιχάλη. Θα σε φτιάξω δεν θα ήμουν εδώ βέβαια αν είχα τέτοιες δυνατότητες και ικανότητες. Μπορείς να το προσεγγίσεις όμως αρκετά καλά. Πάμε πρώτα να δούμε τι θα κερδίσουν οι τηλεθεατές μας. Αρχής γενομένης από απόψε με τις μεταδόσεις του Action 24. Να δούμε λοιπόν το πρόγραμμα των μεταδόσεων. Ξεκινάμε λοιπόν στις 8.30 με Μέταλλουργκ Ζαπορίζια Τσερνομόρετς για το πρωτάθλημα Ουκρανίας, ένατη αγωνιστική. Στις 8.30 λοιπόν αυτό το παιχνίδι απόψε. Σάββατο, Βόλγα Σπαρτάκ, 8η αγωνιστική Ρωσία, Άντερλεχτ Μαλίν στις 7. Η Άντερλεχτ αντίπαλος του Ολυμπιακού στη φάση των ομίλων του Champions League. Έχει ενδιαφέρον για να δούμε αυτό το παιχνίδι απέναντι. Η Άντερλεχτ δεν έχει ξεκινήσει καλά. 12 βαθμούς, έχει 2 ήττες ήδη, 4 νίκες και 2 ήττες. Για να δούμε αν θα συνεχίσει καλύτερα το πρωτάθλημα. Και επίσης έχουμε στις 10 παρατέταρτο Twente Eindhoven, πρωτάθλημα Ολλανδίας, 6η αγωνιστική ντέρμπι. Η Twente είναι τρίτη, έχει μόλις μία ήττα. Από την άλλη η Eindhoven είναι δεύτερη με 11 βαθμούς. Ακόμα δεν έχει γνωρίσει την ήττα, αλλά έχει 2 ισοπαλίες και 3 νίκες. Και Άγιαξ Τσβόλε στις 11.30. Σε μαγνητοσκόπηση. Και την Κυριακή. Την Κυριακή Ναϊμέγγεν Φέγενορντ. Στη 1.30, 3.30 ο Στάντι Σταντάρ Λιέγης, πρώτη Σταντάρ με 18 βαθμούς στο Βέλγιο. Και ακολουθεί στις 7 το Γκένγκ Ζούλτε. Έχει το απόλυτο, 6 στα 6. 6 στα 6, ναι. Και ακολουθεί το Γκένγκ Ζούλτε Βάρεγκε με τη Ζούλτε να είναι στη δεύτερη θέση. Και αυτή αίτητη ακόμα στο πρωτάθλημα Βελγίου. Ωραίο παιχνίδι θα κάνεις. Ναι, θα δούμε. Και τη Δευτέρα Κομπεχάγη Έσμπεργκ σε μαγνητοσκόπηση για το πρωτάθλημα της Δανίας. Πάμε τώρα να μας δώσει έτσι την τοποθέτησή του, την ανάλυση για τους αγώνες αλλά και προγνωστικά ο Γιώργος. Σ' ακούμε. Λοιπόν, εκτιμήσεις καταρχάς θα δούμε το πρόγραμμα στην Super League. Πλήρη αγωνιστική δραστηριότητα. Ο Ολυμπιακός πολύ χαμηλά στο 1.15 μόλις. Ο ΠΑΟΚ έχει ενδιαφέρον η απόδοση του στο 1.65 εφόσον θα παίξει στην ουσία και εντός έδρας, όπως είπατε και εσείς νωρίτερα, με το κοινό και τους φιλάθλους να είναι αρκετοί στις εξέδρες του γηπέδου της Βέρειας. Ο Παναθηναϊκός με τον Πλατανιά ισορροπημένο το σετ αποδόσεων. Εμείς έχουμε κρατήσει στο συγκεκριμένο πρωτάθλημα στην ελληνική Super League δύο προτάσεις από εκεί πέρα. Βλέπουμε όλα τα παιχνίδια έτσι τώρα που είναι με τους κωδικούς και τις αποδόσεις. Ακριβώς. Στο Βέρεια ΠΑΟΚ το διπλό στο 1.65. Με δεδομένο ότι ο. Σημειώνει ο Μιχάλης. Σημειώνει, έχει πάρει έγκρι από τώρα, έτσι. Έχω πάρει τη γυναίκα μου τηλέφωνο να παίξει. Δεν ξέρω, Μιχάλη, τι λες, πάω. Στη Βερία περνάει. Εύκολα. Εντάξει, εύκολα τίποτα δεν είναι εύκολο. Πρέπει να το κάνεις εσύ εύκολα. 0-3 λες εσύ. 0-3. Α, το πας και over δηλαδή. Και διπλό και over. Και διπλό και over. Ακόμα καλύτερα, μεγαλύτερη απόδοση. Και το δεύτερο είναι. Το τσιμπούρι παίζει. Από για την κακία μου. Με τη Βέρεια ή με τον Πάο. Έχει πάει Τουρκία τώρα. Ναι. Και το άλλο και το δεύτερο είναι το Πλατανιάς Παναθηναϊκός, το goal. Ο Πλατανιάς πέρσι κακός δεν μόνο στο Παναθηναϊκό, έτσι μην το ξεχνάμε. Και στο κύπελο και στο πρωτάθλημα. Είχε Αναστασιάδη πέρυσι στον πάγκο. Ο Παναθηναϊκός ακόμα δεν έχει βρει ρυθμό στην άμυνα, έχει τα κενά του. Έλλειψη εμπειρίας φυσικά. Εντάξει, στα θετικά δεν παίζει ο Μέντες. Για τον Παναθηναϊκό. Ναι. Λίγο εκεί στο κέντρο τα κάνει λίγο μαντάρα. Τα κάνει λίγο μαντάρα, ναι. Θα βοηθήσει αυτό. Νομίζω ότι το goal ευνοείται εδώ πέρα στον 65 και για τις δύο ομάδες δηλαδή να σκοράρουν. Στην Premier League Αγγλίας τώρα, όπου έχουμε τη Liverpool εκεί στην πρώτη θέση, έχει το απόλυτο. Η Liverpool η οποία αντιμετωπίζει. Με 1-0 όλα τα μάτς, Όλα 1-0 ακριβώς και το μεγάλο ντέρμπι με την United πήρε. Τώρα παίζει στην έδρα της Swansea. Ο προπονητής Liverpool ήταν πρώην της Swansea. Έτσι. Τι βλέπουμε, 1-0 παρά κερδίζει η Liverpool με Sturridge. Δεν βλέπουμε τίποτα. Άσε τη Liverpool πέρυσι όσο την παίζαμε, μας έστελνε αλλού. Ακριβώς. Είναι μια ομάδα η οποία τα τελευταία χρόνια λείπει από τους τίτλους. Δυστυχώς δηλαδή για τους φιλάθλους της Liverpool είναι και πολύ στην Ελλάδα. Στο πρωτάθλημα της Premier League έχουμε το Fulham West Brom, το διπλό στο 3-15, το οποίο είναι πάρα πολύ καλή απόδοση. Κυρίως επειδή η West Brom έκανε και μεταγραφές, ενισχύθηκε. Προέκυψε η διακοπή, πολύ σημαντική διακοπή για τις ομάδες, για τους συλλόγους δουλέψανε.
τη διακοπή των εθνικών ομάδων. Το 3-15, παρά την κακή παράδοση που έχει η West Brom, εμείς βρίσκουμε αξία. Νομίζω ότι είναι μια χαρά απόδοση. Να πούμε ότι βλέπουμε γενικά όλους τους αγώνες της Premier League. Ναι, βλέπουμε όλο το πρόγραμμα. Και τους αριθμούς θα πάμε στοίχημα που μπορείτε να ποντάρετε και εμείς θα επιλέξουμε κατόπιν. Επιλέγουμε από κάθε πρωτάθλημα, επιλέγουμε ένα ή δύο παιχνίδια. Εδώ ποιο επιλέξαμε? Είπαμε Fulham, West Brom το διπλό στο 3-15. Μιχάλη, αυτό είναι για σένα, σε απόδοση μεγάλη που θες. Με λίγα λεφτά. Και το δεύτερο. Παρακινδυνευμένο το είναι παρακινδυνευμένο, βέβαια. Άμα δεν ρισκάρεις λεφτά θα βγάλεις. Ακριβώς. Να παίξουμε τα σίγουρα, τίποτα, δεν γίνεται δουλειά. Και το δεύτερο είναι το Southampton West Ham, ο Άσος, το 1-75. Η West Ham η οποία έχει κάποια προβλήματα στην επίθεση. Λείπουν παίχτες. Ο Κάρολ, ο πρώην της Liverpool, μιας και αναφέραμε τη Liverpool. Ο Άσος το 1-75 για μια Southampton η οποία είναι αρκετά καλή μέχρι τώρα, αλλά άτυχη. Νομίζουμε ότι είναι μια καλή απόδοση, μια μέτρια απόδοση που μπορεί να φέρει ένα καλό κέρδος. Αυτά και από Premier League. Μιχάλη, τα σημείωσες, δεν ξέρω. Τα σημείωσες έτσι. Το Fulham μ' άρεσε πολύ. Επειδή είναι καλή απόδοση. Στην Primera Division τώρα, εκεί όπου έχουμε την Barcelona, τη Real, τη Villarreal και την Ατλέτικο να έχουν το απόλυτο, έχουν κάνει το 4-4. Βλέπουμε και εδώ το πρόγραμμα. Η Ατλέτικο Μαδρίτη θεωρητικά θα έχει εύκολο έργο με την Αλμερία, όπως και η Μπαρσελόνα. 8,5 το δίνει την Αλμερία. Ναι. Ωραίο. Έχει και Champions League η Ατλέτικο. Λες να κάνει rotation. Μπορεί, γιατί όχι. Δεν θα ήταν άσχημο για μας. Για στοιχηματικά, ναι, δεν θα ήταν καθόλου άσχημο το 8,5. Στον Μπαρσελόνα Σεβίλ έχουμε τελευταίο διπλό για τη Σεβίλ το 2002. Παρεμπιπτόντως, κάτι απολύτως σημαντικό. Δίνουν και ένα γκολ χάρτη. Να σε προειδοποιήσω, όσο πιο πολύ μιλάς, τόσο λιγότερα θέματα θα δούμε. Άστο Γιώργο να κάνει τη δουλειά του. Μιχάλη, μόνο να σημειώνεις, έτσι. Μόνο εγώ δεν θα μιλάω. Σημειώνα και μην μιλάς. Η Bilbao του Βαλβέρδε, στο νέο της γήπεδο, υποδέχεται τη Θέλτα με τον Άσο στο 1,65. Είναι μια πρόταση εδώ πέρα ο Άσο στο 1,65. Καλό κλίμα φυσικά για το γήπεδο, ενθουσιασμός από τους φιλάθλους. Δύσκολα πιστεύουμε θα κελάρει η Bilbao. Το δεύτερο σημείο από την Primera Division είναι το Levante Sociedad, το διπλό στο 2-15. Φυσικά η Levante ένα από τα πιο αδύναμα ρόστερ στην κατηγορία. Η Sociedad την είδαμε και στο Champions League, έκανε την έκπληξη, αν μπορεί να την έκπληξη, απέκλεισε τη Lyon. Προκρίθηκε στους ομίλους. Το διπλό εδώ πέρα 2-15. Διπλασιάζουμε και κάτι παραπάνω δηλαδή το ποντάρισμά μας. Αυτά και από την Α Ισπανίας. Τώρα στην Ιταλία δεν ξέρω, ο Μιχάλης έχει κάποια συμπάθεια στην Ιταλία. Σταύρος ή κάτι. Όχι, τίποτα. Μόνο από την Ισπανία, την Μπαρσελόνα, από εκεί και πέρα, τα υπόλοιπα. Εκεί έχουμε 5 ομάδες τώρα στην Ιταλία. Έχουν ξεκινήσει με το 2-2. Αναμένεται ένα από τα πλέον αμφίροπα πρωταθλήματα το φετινό. Το έχουμε τον Derby d'Italia της Inter με τη Juventus. Ισορροπημένο σχετικά το ποσοστό αποδόσεων. Φαβορεί φυσικά η ομάδα του Κόντε στο 2-0-5. Η Νάπολη υποδέχεται την Αταλάντα. Η Μίλαν πάει στο Τωρίνο, αντιμετωπίζει και την Τωρίνο με το διπλό στο 1,65. Η Μίλαν με τον Κακά φυσικά. Φιωρεντίνα Κάλιαρη 1,35 ο Άσος. Η Λάτσιο με αρνητική παράδοση με την Κιέβο, ο Άσος στο 1,60. Έχουμε 5 ισοπαλίες και 3 διπλά στα τελευταία 8 μάτς. Η Ουντινέζη υποδέχεται την Μπολόνια, η Ουντινέζη η οποία είναι αρκετά καλή στο γήπεδο της. Η Σαμπντόρια με την Τζένα, τοπικό ντέρμπι και ντέρμπι μίσου μάλιστα στη Γένοβα. Και το Πάρμα Ρώμα, αυτό το μάτι είναι τη Δευτέρα. Θεωρητικά η Ρώμα στο 2-15 έχει προβάδισμα. Από την Ιταλία έχουμε κρατήσει το Φιωρεντίνα Κάλιαρη, το over στο 1,50. Είδα μάλιστα και τη Φιωρεντίνα στο μάτι με τη Τζένα, εξαιρετική από το κέντρο και μπροστά. Έχει βάλει 7 γκολ σε 2 αγώνες. Άρα το over μπορεί να βοηθήσει και η Κάλιαρη βέβαια στο over. 1,50 χαμηλό είναι βέβαια. Ναι, 1,50 ναι, εντάξει. Μπορεί ο κόσμος να πάει και στο 4-6 το σύνολο τερμάτων. Και η δεύτερη επιλογή από το Σαμπντόρια Τζένοα, στο ντέρμπι της Γένοβα. Ο Άσος είναι στο 2-20. Η Τζένοα του Φετφατζίδη πλέον δεν έχει ξεκινήσει τόσο καλά το πρωτάθλημα. Θέλει δουλειά πολύ. Θεωρητικά η Σαμπντόρια βρίσκεται σε καλύτερο επίπεδο φυσικής κατάστασης και ετοιμότητας. Άρα το 2-20 του Άσου έχει αξία. Από την Bundesliga τώρα, που έχουμε το παιχνίδι της Χέρτα με την Στουτγκάρδη σήμερα, 2-0-5 ο Άσος, 2-85 το διπλό. Η Werder Bremen υποδέχεται την Eintracht σε ένα ενδιαφέρον ζευγάρι. Η Leverkusen με την Wolfsburg, η Mainz με τη Schalke, την οποία την είδαμε και με τον PAOK στις αναμετρήσεις για το Champions League. Στον Bayern Hannover, να προσέξει ο κόσμος το ένα γκολ που δίνουν handicap στο Ανόβερο, κάτι απολύτως που πάντα είναι παγίδα. Ναι, είναι φυσιολογικό έτσι, ναι, γιατί η Bayern είναι πάρα πολύ δυνατή. Η Dortmund, τώρα μεγάλη αντίπαλος της Bayern, υποδέχεται το Αμβούργο σε ένα παιχνίδι από το οποίο περιμένουμε αρκετά γκολ. Περιμένουμε 4-6 στο σύνολο τερμάτων πιο συγκεκριμένα. Η Dortmund στο γήπεδο της παραδοσιακά και κάθε χρόνο και σε κάθε μάτς
Είναι full επιθετική η ομάδα του Κλοπ. Μπορεί να βοηθήσει και το Αμβούργο, το οποίο έχει την επιστροφή του Ραφαέλ Φάντερ Φάρτ. Άρα εδώ πέρα το 4-6 στο 2-10 συγκεκριμένα η απόδοση είναι μια χαρά νομίζω. Μία πρόταση μόνο από την Bundesliga. Δεν εύνοε και πολύ το πρόγραμμα. Ήταν και η διακοπή για τις εθνικές ομάδες που προέκυψε. Έχουμε και τα ευρωπαϊκά μάτς τώρα την ερχόμενη εβδομάδα. Πάμε στη Γαλλία, όπου η Paris Saint-Germain, την αναφέρατε νωρίτερα, παίζει στην έδρα της Μπορντό με το διπλό 1,80. Έτσι και έτσι μου φαίνεται λίγο. Έχει απουσίες. Έχει απουσίες, βέβαια. Όταν... Παστόρα είναι εκτός, ναι. Ναι, έχει τον Παστόρα εκτός. Αλλά όταν έχει μπροστά τον Καβάνι και τον Ιμπρέμοβιτς, μια ενέργεια, ένα δευτερόλεπτο να. Τους είχε και στα δύο πρώτα παιχνίδια, αλλά δεν τα δυσκολεύτηκε. Ναι, βέβαια. Και το τελευταίο, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, το πήρε 90 και 92. Ακριβώς, με 2 γκολ στο τέλος. Με 2 γκολ στο τέλος. Ξέφυγε η ψυχή, με την οφώτιστη. Ναι. Παρ' όλα αυτά είναι μια πρόταση εδώ πέρα το διπλό. Πιστεύουμε ότι θα πάρει αυτό που αναφέραμε νωρίτερα με τις ενέργειες προσωπικές των αξιόλογων επιθετικών της. Θα πάρει το μάτσα από την Μπορντό. Είχαν συναντηθεί και στο Super Cup στο 2-1 στο τελικό 3 Αυγούστου πιο συγκεκριμένα. Από την Γαλλία επίσης έχουμε το Λιόν Ρεν, το Χ2, διπλή ευκαιρία. Μια Λιόν η οποία φυσικά δεν θυμίζει σε τίποτα την ομάδα των προηγούμενων ετών. Η Ρεν μπορεί να πάρει. Μετά τον αποκλεισμό της από την Σοσιέδα. Η Ρεν μπορεί να πάρει ένα καλό αποτέλεσμα, θετικό αποτέλεσμα για την ίδια. Παραδοσιακά δυσκολεύει και τη Λιόν στο γήπεδό της. Μάλιστα στα 8 τελευταία έχουμε μόλις έναν άσο, 5 ισοπαλίες και 2 διπλά. Έχει και κάποιες σημαντικές απουσίες η Λιόν, ενδεκαδά τους ποδοσφαιριστές. Άρα εδώ πέρα το Χ2, 1,73. Για ακόμα μεγαλύτερο ρίσκο και το διπλό, που του θέλει ο Μιχάλης το 3,65. Έχει κάποιο νόημα. Ο Μιχάλης θέλει να μην έρθει τη Δευτέρα στη δουλειά γι' αυτό. Πάμε παρακάτω. Πάμε στην Αλφα Ολλανδίας, εκεί όπου ο Σταύρος νομίζω ότι είναι καλύτερος, είναι πιο ειδικός από όλους μας. Έτσι το παρακολουθεί. Και ο Μιχάλης. Εγώ πιο πολύ στο Βέλγιο. Και Ουκρανία, Ρωσία, εντάξει, καλά τα πάω εκεί. Εκεί η Τζιβόλε είναι πρώτη στην Α κατηγορία της Ολλανδίας. Έκπληξη. Έδινε 55 να το κατακτήσει το πρωτάθλημα κάποια άλλη ομάδα από τις γνωστές. Έδινε 55 απόδοση στον ΟΠΑΠ. Τώρα, αν κάποιος θέλει και εμπιστεύεται την Τζιβόλε. Δεν νομίζω να κρατήσει για πολύ. Θα ξεφουσκώσει, Ναι. Λοιπόν, έχουμε μάλιστα κιόλας αντιμετωπίσει τώρα τον Άγιαξ με τον Άσο μόλις στο 1,25. Το Τβέντε Αιτχόφεν, οριακό παιχνίδι. Το ίδιο το βλέπουν και οι Book. Το σετ αποδόσεων είναι ισορροπημένο. 2,35, 3,20 και 2,40. Είναι μια πρόταση εδώ πέρα το διπλό. Θεωρητικά η Τβέντε είναι ομάδα με τα βάνη, κάπως ανώτερη η Αιτχόφεν. Προέκυψε και αυτή η διακοπή. Άρα value bet το διπλό. Value bet. Αίτητη κιόλας η Αιτχόφεν. Αίτη μέχρι τώρα. Και αυτό το μπακάλι, πώς λέγεται, το 16χρονο, 17χρονο που κάνει παπάδες. Θα το δούμε αύριο το βράδυ το μάτς εδώ. Θα είναι και τηλεοπτικό στο Action 24 φυσικά. Ό,τι πρέπει δηλαδή για τον κόσμο. Και Ναϊμέγγεν Φέγενορντ, βλέπω διπλό. Ναϊμέγγεν Φέγενορντ το διπλό. Ναϊμέγγεν από το κακό στο χειρότερο. Έτσι, τελευταία. Δεν πάει καθόλου καλά. Έχει να κερδίσει από τον Φεβρουάριο. Και μάλιστα έχει δεχτεί 17 γκολ μέχρι τώρα στο φετινό πρωτάθλημα. Έκανε την πρώτη της νίκη την προηγούμενη αγωνιστική. Α, την έκανε. Ναι. Μάλιστα. Εντάξει, πάει για το 2-2. Είναι με 3 βαθμούς είναι στο πρωτάθλημα. Ναι. Εντάξει, νομίζω ότι μπορεί να το κάνει. Έχει δίκιο στο διπλό. Ένα 55 είναι, δεν είναι καμία φοβερή απόδοση για τη Φέγενορντ, η οποία αποκλείστηκε από το Europa League. Έτσι, Τι άλλο έχουμε. Στο Βέλγιο τώρα του Μιχάλη, η Άντερλεχτ με το 1,28 μόλις τον Άσο, όπως και η Μπρίζ την ίδια απόδοση, δεν έχουν κάποια στοιχηματική αξία. Μπορεί να κερδίσουν 2-3-0. Μπορεί και από ημίχρονο κιόλας, αλλά εμείς δεν θα το ρισκάρουμε. Επίσης, η Σταντάρ Λιέγης, η αίτητη Σταντάρ Λιέγης μέχρι τώρα 6-6 και χωρίς να δεχτεί γκολ μάλιστα, αντιμετωπίζει την Οστάνδη εκτός έδρας. Το διπλό και εδώ θεωρούμε ότι δεν έχει. Και ενισχύθηκε κιόλας και τις τελευταίες ημέρες των μεταγραφών. 1,45 το διπλό δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Έχουμε επιλέξει την Γκένκ στον Άσο, στο 1,70. Η Γκένκ η οποία δεν μπορεί πλέον να σκέφτεται για άλλες γκέλες, έχει μείνει κάπως πίσω στη βαθμολογία. Η Ζούλτε Βάργκεμ, η έκπληξη του περσινού πρωταθλήματος. Φέτος έχει κάποιες ανακατατάξεις. Καλά πάει, τρένο πάει. Καλά πάει, είναι 14 βαθμούς, 4 νίκες και 2 σοπαλίες έχει μόνο. Έχει κάνει κάποιες αλλαγές όμως το ρόστερ της, έτσι. Ναι, νίκησε την Άντελεξ στο φοβερό παιχνίδι την προηγούμενη αγωνιστική με 4-2. Ναι, έγινε 4-3, μπράβο. Χαμός. Σ' άκουγα να περιγράψεις. Τι άλλο έχουμε. Θα θέλαμε κάπως παραπάνω τον Άσο. Πρέπει να ολοκληρώσουμε να δούμε και τα θέματα. Ναι. Στη Ρωσία έχουμε το παιχνίδι της ΕΣΕΚΑ με τη Ροστόφ στο over. 1,75 είναι πολύ προτιμότερο από τον Άσο.
του 1.33 μόλις. Η Ροστόφ, η οποία και αυτή έχει ξεκινήσει καλά το πρωτάθλημα Ρωσίας. Μεταδίδεται και αυτό από το Action 24. Θα προτιμήσουμε εδώ πέρα το over, αφού και η Ροστόφ μπορεί να σκοράρει και να βοηθήσει και αυτή να έχουμε γκολ και από τις δύο ομάδες και πολλά μάλιστα. Στη Δανία, το παιχνίδι της Κοπενχάγης με την Esbjerg θα μεταδοθεί και σε μαγνητοσκόπηση από το Action 24. Έχουμε το goal στο 1.60. Η Κοπενχάγη δεν τα πάει τόσο καλά μέχρι τώρα. Έχει δεχτεί γκολ σε όλα τα παιχνίδια. Η Esbjerg έτσι παραδοσιακά είναι μια ομάδα όσα πάνε και όσα έρθουν, αν μας επιτρέπεται ο όρος. Άρα το goal στο 1.60 για τις δύο ομάδες να σκοράρουν αρκετά καλό. Και τέλος από τη Δανία έχουμε τον Brøndby Odense στον Άσο στο 2.20. Μια Brøndby η οποία δεν έχει ξεκινήσει τόσο καλά το πρωτάθλημα, ιστορική αυτή η ομάδα, αλλά ενισχύθηκε τις τελευταίες ημέρες των μεταγραφών. Βοήθησε και η διακοπή, της έκανε καλό. Ο Άσος στο 2.20 εδώ πέρα για μια Odense η οποία έφαγε 6 γκολ την προηγούμενη αγωνιστική. Μάλιστα. Από το Ευρωμπάσκετ τώρα, η μόνη πρόταση που προκύπτει είναι το Γαλλία-Λετωνία, το μάτι που ξεκινάει στις 10 σήμερα. Το over 144,5. Οι Γάλλοι έτσι κι αλλιώς δεν έχουν παίξει καμία φοβερή άμυνα μέχρι τώρα. Η Λετωνία ομάδα με πολλά τρίποντα στο παιχνίδι τους. Γρήγορο ανοιχτό μπάσκετ. Άρα εδώ πέρα το 144,5 φαντάζει μικρό. Over στο 1,75. Μάλιστα. Ωραία, σε ευχαριστούμε Γιώργο. Στο MotoGP δεν μας έχει δώσει κανένα MotoGP δεν είναι στο παίζουν ρόλο οι μηχανές. Να σε καλά. Θα δούμε όμως τώρα τι περιμένουμε το Σαββατοκύριακο στο Σαν Μάρινο. Αντίστροφα έχουν αρχίσει να μετρούν οι αναβάτες του MotoGP εν ώψη του 13ου γύρου στο Μιζάνο. Λορένθο και Πεντρόσα, αυτό που έχουν στο μυαλό τους είναι πώς θα καταφέρουν να μειώσουν τη διαφορά από τον Μαρκ Μάρκες. Στον προηγούμενο γύρο, στο Silverstone της Αγγλίας, ήταν ο Λορένθο αυτός που κατάφερε να βρει τη λύση απέναντι στον ρούκι συμπατριώτη του, αρπάζοντας τη νίκη στην προτελευταία στροφή. Με αναπτερωμένο το ηθικό, ο παγκόσμιος πρωταθλητής είναι έτοιμος να επαναλάβει τον θρίαμβό του και στο Μιζάνο, σε μια πίστα που τα τελευταία 2 χρόνια βλέπει πρώτος την καροσημαία. Η δεύτερη θέση του Μαρκ Μάρκες στο Silverstone το διατήρησε στην κορυφή της βαθμολογίας των οδηγών με 30 βαθμούς διαφορά από τον Πεντρόσα. Αυτό το βάθρο μάλιστα ήταν το 50ο για τον 20χρονο αναβάτη, γεγονός που τον κάνει τον νεότερο οδηγό όλων των εποχών που φτάνει τα 50 βάθρα σε ηλικία μόλις 20 χρονών και 196 ημερών. Ως εκ τούτου πήρε το ρεκόρ από τον Ντάνι Πεδρόσα, ο οποίος ήταν 21 ετών και 162 ημερών όταν βρέθηκε στο βάθρο για 50η φορά στον αγώνα του Κατάρ το 2007. Για τον Πεδρόσα τα περιθώρια στενεύουν και πρέπει να συνεχίσει με νίκες αν θέλει να ξαναμπεί δυναμικά στη διεκδίκηση του πρωταθλήματος. Την ώρα που σχεδόν όλα τα βλέμματα θα είναι στο νεαρό όμως ταυλό του. Ο Μάρκεθ σίγουρα δεν θα αποτελέσει ευκολία, καθώς η κατάσταση του αριστερού του ώμου θα έχει βελτιωθεί, με τον 20χρονο να στοχεύει στην 6η φετινή του νίκη. Μετά από τη σπουδαία μάχη που έδωσε με τον Χόρχε Λορένθο στο Silverstone, λίγες ώρες αφού εξάρθρωσε τον ώμο του, ο ρούκι της κατηγορίας και πρωτοπόρος της βαθμολογίας ελπίζει ότι θα είναι κοντά στο 100% αυτό το Σαββατοκύριακο στο Grand Prix του Μιζάνο. Χτισμένη κοντά στις ακτές της Αδριατικής, η πίστα του Μιζάνο, η οποία από πέρσι έχει πάρει το όνομα του Μάρκο Σιμοντσέλη, ο οποίος σκοτώθηκε τον Οκτώβριο του 2011 κατά τη διάρκεια της κούρσας στο Σεπάνγκ, κατασκευάστηκε το 1972 και φιλοξένησε πολλά Grand Prix τη δεκαετία του 80 και του 90. Από το 2007 και εξής, όταν το παγκόσμιο πρωτάθλημα επέστρεψε στην εν λόγω πίστα, η Yamaha είναι ο πιο επιτυχημένος κατασκευαστής με 4 στις 6 νίκες και συνεχόμενη παρουσία στο βάθρο. Αυτά λοιπόν περιμένουμε το Σαββατοκύριακο στο Σαν Μαρίνο. Πάμε να δούμε τυχερούς αριθμούς από το Τζόκερ και τον τυχερό αριθμό στο πρώτο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τον Τζόκερ που υπάρχει τυχερός, δεν είναι ο Jackpot, υπάρχει ένας τυχερός. Η τυχερή αριθμή είναι 4, 13, 24, 33, 35 και Τζόκερ το 12. 7 εκατομμύρια ευρώ σε καλή μεριά. Και στο πρώτο, στο πρώτο 3, 9, 5, 8, 3, 7, 4 είναι ο τυχερός αριθμός, αλλά δεν ήταν τυχερός για τον. Δεν το κέρδισε κανένας τον αριθμό όσο έχει, οπότε έχουμε jackpot.
Κάπου εδώ ολοκληρώσαμε το πρώτο Friday Today Sports. Ραντεβού και πάλι την επόμενη Παρασκευή στις 5. Θα κλείσουμε με ένα πολύ ωραίο βίντεο που προαναγγέλει το parkour, το νέο άθλημα, δεν ξέρω πώς μπορούμε να το ονομάσουμε, που θα γίνει αύριο στη Σαντορίνη. Να είστε καλά, καλό Σαββατοκύριακο. Γεια σας. Η αντίστροφη μέτρηση για το μεγαλύτερο free running event του πλανήτη έχει αρχίσει. We're going to begin to act, beginning today, to do whatever needs to be done. Let's get on with the job. Αύριο οι κορυφαίοι free runners από όλο τον κόσμο έχουν δώσει ραντεβού στη Σαντορίνη, στο νησί που τα τελευταία 3 χρόνια έχει γίνει ο παράδεισος του parkour για το Red Bull Art of Motion 2013. Συνολικά θα αγωνιστούν 18 αθλητές που έχουν προκύψει από τον περσινό τελικό, τις 3 γυναίκες και τους 3 άνδρες αθλητές που κέρδισαν στον online προκριματικό, αλλά και αυτούς που πήραν το εισιτήριο μέσω του προκριματικού που πραγματοποιήθηκε πριν λίγες ημέρες στο νησί. Μέσα στους διαγωνιζόμενους θα βρίσκεται και ένας Έλληνας, ο Δημήτρης Κυρσανίδης. Στόχος των διαγωνιζόμενων είναι να διανύσουν ελεύθερα ολόκληρη την απόσταση από το σημείο εκκίνησης μέχρι το σημείο τερματισμού, εκτελώντας εντυπωσιακές φιγούρες όπως τολμηρά άλματα, τρίκ και αναρριχήσεις. Το Red Bull Art of Motion ξεκίνησε το 2007 στη Βιέννη και έχει εδραιωθεί ως το κορυφαίο γεγονός free running με περισσότερους από 10 αγώνες σε διαφορετικές χώρες τα τελευταία χρόνια. Το 2011 η Σαντορίνη επιλέχθηκε ως ο κορυφαίος προορισμός free running και έκτοτε το πρωτάθλημα πραγματοποιείται στο Φιροστεφάνι με τον Λετονό Πάβελ Πέτκινς να κατακτά την πρώτη θέση του βάθρου για 2 συνεχόμενες χρονιές. Μοναδικός στόχος των αθλητών είναι να διανύσουν ελεύθερα την απόσταση από το σημείο εκκίνησης στο σημείο τερματισμού, παλεύοντας για μια θέση στο βάθρο. Never forget this. The future is to those who take it. Well, I say that nothing is easy, and the best things are the hardest. That isn't enough. It is madness